Ονομάζομαι Ευάγγελος Ρήγος και είμαι ο πρόεδρος του International Hellenic Association. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε τον πρόεδρο του Pan-Hellenic Federation of Florida, τον κύριο Μιχάλη Αλεξάνδρου, ο οποίος θα μας μιλήσει σχετικά με την Ένωση, πώς μπορούμε να ενωθούμε όλοι μαζί. Δεν ξέρω τι συγκεκριμένα θα μας πει, αλλά θα είναι αυτό το θέμα. Επευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Αλεξάνδρου και μέσω αυτού το Federation of Florida, διότι το 2021 η οργάνωσή τους μας δώσανε 550 ευρώ, τα οποία τα διαθέσαμε για την πέμπτη, για την πέμπτη κάμερα που αγοράσαμε. Λοιπόν, και τώρα δίνω το λόγο στον κύριο, στον συντονιστή σας, τον κύριο Βόγκολη. Σας ακούμε, κύριε Βόγκολη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ladies and gentlemen, today we have the special pleasure and honor to host Mr. Alexandrou Andeiha, who was born in Athens, Greece on April 3, 1951. Finished high school in Athens. Migrated to Canada, Montreal in 1969, attended Dawson College in Montreal, and graduated with a pre-commercial. Κύριε Βόγκολη, ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Α, δεν το έχω, ναι. Sorry, συγγνώμη. Επειδή οι φίλοι μας από την Αμερική θα ήθελαν να ακούσουν στα αγγλικά, ευχαρίστω το βιογραφικό του κυρίου Αλεξάνδρου, θα το διαβάσω στα αγγλικά. Ladies and gentlemen, today we have the special pleasure and honor to host Mr. Alexandrou Andeiha, who was born in Athens, Greece on April 3, 1951. Finished high school in Athens, migrated to Canada, Montreal in 1969, attending Dawson College in Montreal and graduated with a pre-commerce diploma. Attended Concordia University in Montreal and graduated with a degree in economics marketing. Entered the workforce as a management training in the marketing department of Olivetti, Canada Office Electronic Equipment. Worked for the National Bank of Greece in Montreal as a loan officer. Worked for the Bank of America, Canada, and the Bank of America, United States of America in Florida, in international banking and foreign exchange departments. He changed careers late in his professional life, and he joined a homeowner's insurance company in Tampa Bay, Florida. In the same company, he organized the inside full service agency, Omega Insurance Agency. And later on, he was asked to lead the charitable foundation of HCI for 4 years. He retired to 2011 at the age of 70. And yet, a year later, he was asked to join the management team of Plato Academy. Charter schools, 9 campuses in the Tampa Bay area, 3,700 students and 5,000 applicants waiting to be admitted to one of the schools. His new title in director is director of community engagement, and he is
responsible for the expansion of the Hellenic experience in all schools. He is one of the three co-founders of the famous Greek folklore dancing group Sirtaki. In the US, he joined the Panhellenic Federation of Florida in 1992 as director of public relations, appointed by the president, Dr. Emmanuel Panayotou. Due to the heavy traveling schedule with Bank of America, he withdrew from active life with Greek Association only to rejoin the Federation in the middle of 2016. In 2018, he was elected president of the Federation and re-elected as president in 2020. In his 4 years as president, he managed to reactivate all the committees of the organization, especially the Culture One Theater, and strengthen the Committee of National Affairs that has been working like clockwork since 1990, meeting every Tuesday night for about 46 weeks a year. Also, he managed to attract younger members for the various positions within the organization. The Federation is a founding member of the Hellenic American National Council, but according to the current executive of HANC, elected in 2015, the Federation of Florida is no longer an active member of the organization. And now, Mr. Alexandru, you have the floor. Κύριε Αλεξάνδρου, παρακαλώ ανοίξε το μικρόφωνο. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους στην Ελλάδα. Χριστός Ανέστη, αγαπητοί συνέλληνες, σε όλα τα μέρη του κόσμου μας ακούτε, όπου και να βρίσκεστε. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υποστράτηγε, σας ευχαριστώ για τη μεγάλη τιμή που κάνετε στην Πανελλήνια Ομοσπονδία της Φλόριντα. Η Πανελλήνια Ομοσπονδία της Φλόριντα ιδρύθηκε το 1990. Δύο σύλλογοι την εποχή εκείνη στην περιοχή μας του Tampa Bay, ο Υπηρετικός Σύλλογος και ο Παναχαϊκός Σύλλογος, αποφάσισαν ότι οι Έλληνες πρέπει να ενωθούν για να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα εθνικά προβλήματα που βρίσκονταν σε εξέλιξη την εποχή εκείνη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα το 1990 φυσικά ήταν το πρόβλημα που βασανίζει όλους μας, το πρόβλημα της Κύπρου από το 1974. Μαζευτήκαν λοιπόν οι δύο πρόεδροι, ο κύριος Σέρβος, τον οποίο το χάσαμε στην αρχή του χρόνου φέτος, και ο κύριος Μιχόπουλος που μας είχε φύγει πολύ πριν, και μαζί με άλλους 5 συλλόγους, ο Υπηρετικός, ο Σύλλογος της Αχαΐας, η Αθηναϊκή Κοινωνία, οι Παγκύπριοι, οι Μακεδόνες, οι Λάκωνες και οι Πόντιοι βάλανε τις βάσεις για την Πανελλήνια Ομοσπονδία όπως την ξέρουμε τώρα, με ένα αρχικό καταστατικό το οποίο το Συμβούλιο μου ανέλαβε να αναθεωρήσει στην πρώτη εκλογή μου. Ήταν μία από τις υποσχέσεις που είχα δώσει και την κράτησα για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις μεγάλες αλλαγές που γινόντουσαν στην εποχή αυτή μετά από 28 χρόνια. Το Συμβούλιο, η Ομοσπονδία αποτελείται σήμερα από 11 συλλόγους, έχει ένα MLS Διοικητικό Συμβούλιο και έχει 6 επιτροπές. Επιτροπή Δημοσίων Σχέσεων, Επιτροπή Παιδείας, Επιτροπή Ιστορικής Ακρίβειας, Κοινωνικές Υπηρεσίες και φυσικά Επιτροπή Εθνικών Θεμάτων. Η Επιτροπή αυτή, όπως προανέφερε ο κ. Βόγκολης προηγουμένως,
συνεδριάζει 46 τουλάχιστον εβδομάδες το χρόνο κάθε Τρίτη, αναλύοντας τις ειδήσεις που ακούμε, διαβάζουμε, μαθαίνουμε, που αφορούν τα εθνικά θέματα της Ελλάδος. Και βάσει αυτές τις συζητήσεις σχεδιάζουμε την τακτική μας και την στρατηγική μας. Η στρατηγική μας είναι πάγια και συμβαδίζει με τη στρατηγική άλλων μεγάλων ελληνικών οργανώσεων, όπως το ΙΧΑ, να έχουμε επαφές με τους Αμερικανούς πολιτικούς της περιοχής μας, της Φλόριντα. Η Φλόριντα έχει 27 βουλευτές και 2 γερουσιαστές. 2 γερουσιαστές έχουν όλες οι πολιτείες. Οι βουλευτές πάνε ανάλογα με τον πληθυσμό. Φτάσαμε λοιπόν η Φλόριντα από 14 εκατομμύρια πριν 30 χρόνια να φτάσει σήμερα να έχει σχεδόν 22,5 εκατομμύρια. Πέρασε τη Νέα Υόρκη και έγινε η τρίτη πολιτεία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Καλιφόρνια πρώτη, το Τέξας δεύτερο, τρίτη η Φλόριδα και η τέταρτη η Νέα Υόρκη σε πληθυσμό. Το λέω αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό. Γιατί η Φλόριδα, εκτός από το ρόλο που παίζει στις αμερικανικές εκλογές, έχει ένα μεγάλο αριθμό βουλευτών, 27 βουλευτές και 2 γερουσιαστές στο Κογκρέσο, που με τη δύναμή τους μπορούν να επηρεάσουν καταστάσεις. Επίσης έχουμε 2 βουλευτές, τον Γκάς Μπιλιράκη, ο οποίος είναι πολύ γνωστός στην Ελλάδα για τη δραστηριότητά του. Είναι εδώ κοντά στη γειτονιά μας μένει, είναι φίλος όλων των Ελλήνων και όλοι οι Έλληνες είναι φίλοι του. Και έχουμε και τον κύριο Τσάρλι Κρίστ, ελληνοκυπριακής καταγωγής, ο οποίος δεν θα είναι για πολύ καιρό βουλευτής, γιατί κατεβαίνει στις εκλογές για επαρχιακός κυβερνήτης. Αυτό που θέλει να κάνει η Επιτροπή Εθνικών Θεμάτων και το κάνει για 30 χρόνια είναι να έρχεται σε επαφή με τους Αμερικανούς πολιτικούς, να τους γνωρίζει τα εθνικά μας θέματα. Φυσικά θέλω να σας εξηγήσω ότι η προσέγγιση μας είναι σαν Αμερικανοί ελληνικής καταγωγής. Δεν υπάρχει βουλευτής στην Αμερική που θα σε δει σαν Έλληνα. Σε βλέπει σαν Αμερικανό ψηφοφόρο και γι' αυτό προσπαθούμε να πείσουμε όλους τους Έλληνες να πολιτικογραφηθούν και να ψηφίζουν. Αυτό ήταν ένα από τα κυριότερα μελήματα της Ομοσπονδίας το 1990, γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό των Ελλήνων της περιοχής μας δεν είχε το δικαίωμα του ψήφου. Γιατί δεν είχαν πολιτικογραφηθεί, δεν είχαν γίνει Αμερικανοί, υπήκοοι κτλ. Σήμερα αυτό το πρόβλημα δεν είναι τόσο μεγάλο, γιατί οι περισσότεροι Αμερικανοί ελληνικής καταγωγής είναι πολιτογραφημένοι και μπορούν και ασκούν το δικαίωμα ψήφου. Άρα λοιπόν η δύναμή μας μεγάλωσε για κανένα ιδιαίτερο λόγο, εκτός από το γεγονός ότι έγινε η πολιτογράφηση και οι Έλληνες αρχίζουν και συμμετέχουν στα αμερικανικά δρόμενα. Στα χρόνια αυτά της Ομοσπονδίας έχουν γίνει πολλά και διάφορα πράγματα. Η Πανελλήνια Ομοσπονδία Φλόριδας ήταν υπεύθυνη για το άνοιγμα του ελληνικού προξενείου στην περιοχή μας. Είχαμε τότε προξενείο μόνο στην Ατλάντα, στο Νότο, στην Ατλάντα και στην Νέα Ορλεάνη. Κατόρθωσε λοιπόν η Ελληνική Ομοσπονδία, η Πανελλήνια Ομοσπονδία της Φλόριδας, μετά από σκληρό αγώνα, να πείσει την ελληνική κυβέρνηση, ήταν το ΠΑΣΟΚ τότε στην κυβέρνηση, να ανοίξει προξενείο στην περιοχή μας. Δεχτήκαν να ανοίξουν προξενείο στη Φλόριντα, αλλά έπρεπε να τα ανοίξουν στο Μαϊάμι, γιατί όλες οι προξενικές αρχές όλου του κόσμου είναι στο Μαϊάμι. Και όμως η Φλόριντα και η Ελλάδα αποτελούν μία εξαίρεση. Το μόνο προξενείο που έχουμε στην Tampa Bay, στην περιοχή μας, από όλες τις χώρες του κόσμου είναι το ελληνικό προξενείο και αυτό τιμά και την Ομοσπονδία και την Ελλάδα, την ελληνική κυβέρνηση που μας άκουσε και ψήφισε να γίνει το προξενείο εδώ. Η Πανελλήνια Ομοσπονδία Φλόριδας επίσης είναι υπεύθυνη για το πρώτο, συγγνώμη, για το δεύτερο charter school που διδάσκει τα ελληνικά στην περιοχή μας. Το πρώτο το ίδρυσε ο κύριος Γεώργιος Πουμάκης, είναι η Αθηναϊκή Ακαδημία. Ο κύριος Πουμάκης είναι σε μεγάλη ηλικία, αλλά είναι ακόμα δραστήριος και εμπνέει τους νεότερους.
Και ανοίξανε και δεύτερο σχολείο. Η Αθηναϊκή Ακαδημία έχει νότια από την Τάμπα άλλο ένα σχολείο που είναι στην περιοχή του Fort Myers. Μετά από 1,5 χρόνο από την Αθηναϊκή Ακαδημία, η Πανελλήνια Ομοσπονδία ίδρυσε την Ακαδημία του Πλάτωνα, την οποία τη διαχειρίστηκε την Ακαδημία, το σχολείο, περίπου 1,5 με 2 χρόνια, αλλά οι συνθήκες δεν ήταν κατάλληλες για να αναπτυχθεί το σχολείο περισσότερο. Υπήρξαν οικονομικά προβλήματα, διοικητικά προβλήματα και οι άνθρωποι που ξεκινήσαν αυτή την προσπάθεια μέσα στην Πανελλήνια Ομοσπονδία, ο κύριος Σέρβος και ο κύριος Σαφατίνος, δουλέψανε πολύ σκληρά. Ο κύριος Σαφατίνος βρίσκεται στη ζωή ακόμα και είναι πολύ δυναμικός, πολύ δυνατός και ακόμα συνεχίζει να αγωνίζεται για τα ελληνικά γράμματα. Δυστυχώς δεν μπορούσαν να κρατήσουν τότε το σχολείο. Το ανέλαβε κάποιος άλλος, ο οποίος ήταν βοηθός στο σχολείο μέσα και ήξερε πώς λειτουργεί το σχολείο, ο κύριος Στήρ Χριστόπουλος, ο οποίος έκανε καταπληκτική δουλειά και το ένα σχολείο το έκανε 9 μέσα σε 25 χρόνια. Δυστυχώς και πάλι για την περιοχή μας, χάσαμε τον κύριο Χριστόπουλο πριν 3,5-4 χρόνια τώρα, τον Ιούνιο, πνίγηκε ενώ κολυμπούσε με τα παιδιά του, τις κόρες του, στην Κώστα Ρίκα. Δεν πειράζει όμως, ο Πλάτωνας υπάρχει ακόμα, υπάρχει διοικητικό συμβούλιο, Board of Directors, και το διοικούν υπέροχα το σχολείο και συνεχίζει να προοδεύει. Επίσης, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Φλόριδας προσπάθησε, επί προεδρίας του γιατρού του Παναγιώτου, να κάνει ένα ασφαλιστικό πρόγραμμα, να ασφαλίζει τους Έλληνες που ήταν ανασφάλιστοι. Ο γιατρός έβλεπε το πρόβλημα που υπήρχε, οι περισσότεροι ασθενείς που πηγαίνανε εκεί δεν είχαν ασφάλεια και τα έξοδα ήταν πάρα πολύ υψηλά, μεγάλα, δυσβάστακτα και οι άνθρωποι δεν είχαν να πληρώσουν. Οπότε φυσικά και αυτός και άλλοι γιατροί την εποχή εκείνη κάνανε και εγχειρήσεις και επεμβάσεις και θεραπεία τελείως δωρεάν. Κάποιος έκανε μια παρουσίαση στην Πανελλήνια Ομοσπονδία για ένα ασφαλιστικό πρόγραμμα. Έγινε το πρόγραμμα με τη Lloyd's of London. Λειτουργήσε, θα έλεγα, 3/4 του χρόνου και μετά ανακαλύψαμε ότι το πρόγραμμα αυτό ήταν τελείως λάθος. Ενώ πλήρωσε αρκετούς ανθρώπους για εγχειρήσεις και επεμβάσεις κτλ., η Lloyd's of London το σταμάτησε το πρόγραμμα διότι δεν ήταν το κατάλληλο πρόγραμμα για τη Φλόριδα. Ήταν πρόγραμμα για τουρίστες από Ελλάδα και από άλλες ευρωπαϊκές χώρες που έρχονται στην Αμερική. Αυτό δημιούργησε μεγάλο πρόβλημα στην οργάνωση. Κανένας δεν έχασε λεφτά. Όλοι πήραν τα λεφτά τους πίσω όσοι είχαν υπόλοιπο. Οι εγχειρήσεις πληρωθήκανε, αλλά σταμάτησε το πρόγραμμα. Και αυτό μένει ένα δύσκολο σημείο στην ιστορία μας. Πολλοί αποφεύγουν να το αναφέρουν. Εγώ δεν το αποφεύγω. Το συζητάω γιατί πρέπει να συζητάμε τα καλά και πρέπει να συζητάμε και τα λάθη μας. Η Ομοσπονδία, όπως όλες οι οργανώσεις, έχει περάσει πολλά σκαμπανεβάσματα, πάνω-κάτω, και όπως και εσείς ξέρετε πολύ καλά, μία οργάνωση πάει καλά όταν οι πρόεδροι μπορούν να κάνουν δουλειά, έχουν καλό διοικητικό συμβούλιο και μπορούν να προσφέρουν στην οργάνωση. Υπήρχαν και άσχημες εποχές, υπήρχαν και πολύ καλές εποχές δημιουργικές. Τα τελευταία 10 χρόνια έχει μπει σε μία καλή σειρά. Εγώ είμαι ο τελευταίος πρόεδρος, 4 χρόνια κλείνω το Μάιο και φυσικά σύμφωνα με το καταστατικό δεν μπορώ να συνεχίσω σαν πρόεδρος. Μπορώ όμως να συνεχίσω να βοηθάω την οργάνωση σε κάποια από τις επιτροπές. Ο κορονοϊός έβλαψε την Πανελλήνια Ομοσπονδία όπως έχει βλάψει όλες τις οργανώσεις στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο. Αλλά μείναμε δραστήριοι αρκετά. Το 2021 κάναμε και τις 6 διαλέξεις που είχαμε υποσχεθεί στην Επιτροπή Ελλάς 1821-2021. Κάναμε 6 πάρα πολύ ωραίες διαλέξεις. Κάναμε 2 προβολές ταινιών πριν από τον κορονοϊό. Μία
εθνικής εμβέλειας, ο φόρος αίματος, και μία κλασική, την ιστορία της Μαρία Κάλλας, μονόπρακτο. Επίσης, τώρα τελευταία, κάναμε μία κωμωδία ελληνοαμερικανική, Σπουδαία τα Λάχανα, υπό την διεύθυνση του καταπληκτικού ιερωμένου της περιοχής μας, ίσως πολλοί να το γνωρίζετε, τον κύριο Δημήτρη Ρουσάκη, James Ρουσάκης, ο οποίος εκτός από ιερέας είναι καταπληκτικός ηθοποιός και σκηνοθέτης. Και ανεβάσαμε και ένα μονόπρακτο γραμμένο από ελληνοκύπρια η οποία ζει στην περιοχή μας, την Άρια Σοκράτους. Το μονόπρακτο πραγματεύεται με το μεγάλο πρόβλημα της εποχής μας, την εμπορία γυναικών και το human trafficking γενικά, και ονομάζεται Tears of Silence, Δάκρυα της Σιωπής. Μονόπρακτο με τρεις ρόλους που έπαιξε η καταπληκτική ηθοποιός από την Κύπρο, η Πάολα Χατζηλαμπρή, και ένα μικρότερο ρόλο που έπαιξε μια πολύ καλή ηθοποιός της περιοχής μας, ελληνοαμερικανίδα, η Κατερίνα Λικουρέζου. Παίξανε τέσσερις διαφορετικές γυναίκες, η Πάολα έπαιξε τρεις διαφορετικές και η Κατερίνα μία, που ήταν θύματα της εμπορίας γυναικών και τα λοιπά, με μεγάλη επιτυχία. Θα συνεχίσουμε τις θεατρικές παραστάσεις, διαλέξεις και προβολές. Αυτό είναι το πρόγραμμά μας. Δεν κάνουμε χωρίς περίδες. Αυτή ήταν απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου πριν 4 χρόνια, για να μην βγαίνουμε σε ανταγωνισμό με τους συλλόγους που είναι μέλη μας, και οι σύλλογοι κάνουν χωρίς περίδες και πικνίκ για να συντηρηθούν. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι συνεργαζόμαστε σε αντίθεση με το ότι παρέλαβα. Όταν παρέλαβα την Ομοσπονδία, υπήρχε μία απόσταση με τις άλλες οργανώσεις. Πολλοί πιστεύαν ότι δεν υπάρχει λόγος να συνεργαζόμαστε, καλά κάνουμε τη δουλειά μας και δεν θέλουμε κανέναν. Η αντίληψη δική μου και ολόκληρου του Συμβουλίου μου ήταν ότι πρέπει να συνεργαζόμαστε με όλους. Με όλους. Συνεργαστήκαμε με την κυρία Κοκόλη και χρηματικά και με ενέργεια για να στήσει το άγαλμα του Γιάννη Γιαννόπουλου, του Έλληνα συμβασιούχου δούλου, γιατί αυτός ήταν ο τίτλος του, ήταν indentured servant όταν ήρθε με τον Σκοτσέζο γιατρό τον Turnbull και τη γυναίκα του την Ελληνίδα από τη Σμύρνη για να απικήσουνε τη Φλόριδα, τις ανατολικές ακτές της Φλόριδας, εκεί που σήμερα βρίσκεται η πόλη Νιου Σμύρνα, νότια της Ντεϊτόνα που ξέρουμε όλοι. Ο Γιαννόπουλος δραπέτευσε με μερικούς άλλους, πήγε στον Άγιο Αυγουστίνο, ζήτησε την ελευθερία του από τον Εγγλέζο κυβερνήτη, ο οποίος ήταν σε αντίθεση με τον τρόπο που χειριζόταν ο κύριος ο γιατρός ο Turnbull τους ανθρώπους που έφερε να δουλέψουν και πεθαίνανε πριν πληρωθούν, και τους έδωσε την ελευθερία, έγινε ελεύθερος επαγγελματίας, έγινε μαραγκός, έχτισε ένα σπιτάκι, βρήκε μια κυρία που ήταν δασκάλα και παντρεύτηκε, και όπως οι καλές γυναίκες στέκονται δίπλα σε έναν καλό άντρα, είπε το άντρα να κάνουμε το δεύτερο πάτωμα το σπίτι μας και το πρώτο πάτωμα σχολείο. Το σχολείο αυτό σώζεται σήμερα σαν το πρώτο ξύλινο σχολείο, δημόσιο σχολείο που υπάρχει ακόμα μέχρι σήμερα. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση. Υπάρχει μια κακή αντίληψη και πολλοί δημοσιογράφοι και ιδιαίτερα στην Ελλάδα κάναν το σφάλμα και το ονομάσανε το πρώτο ελληνικό σχολείο. Δεν υπήρχε ελληνικό σχολείο στον Άγιο Αυγουστίνο, απλώς αυτός που το χτίσε με τα χέρια του ήταν Έλληνας, ο Ιωάννης Γιαννόπουλος ή ο Χουάν Τζενόμπλη, όπως τον λέγανε οι Ισπανόφωνοι την εποχή εκείνη. Γιορτάσαμε τα 250 χρόνια της άφιξης των πρώτων Ελλήνων, πάλι στην περιοχή της Νέας Σμύρνης. Συνεργαστήκαμε με το Foundation of Hellenism για όλα τα αγάλματα μεγάλων Ελλήνων που στηθήκανε σε διάφορα μέρη της Αμερικής, όπως το άγαλμα του γιατρού του Παπα-Νικολάου στο Μαϊάμι,
του Κωνσταντίνου Βρουμίδη, του ζωγράφου του Καπιτόλιου, της Ροτόντας, του Μικελάντζελου των Ηνωμένων Πολιτειών, Ιταλοαμερικανός. Τον τιμήσαμε με άγαλμα στην Ανάπολη, όχι η Ομοσπονδία, σε συνεργασία με το Foundation of Hellenism του κυρίου Σέρβου. Το άγαλμα του Λούι Τίκα στο Λόντλο του Κολοράντο, εκεί που έγινε η μεγάλη μάχη με τους στρατιώτες της οικογένειας Rockefeller και σκοτώσανε όλους τους απεργούς, οι οποίοι ζητάγανε να μένουν κάτω, να πληρώνονται με αμερικάνικα δολάρια και όχι με δολάρια της εταιρείας του Rockefeller, τα οποία δεν μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν πουθενά αλλού, να ζουν ανθρώπινα, και επειδή ζητήσανε τα δικαιώματα και κάνανε απεργία, με μια μεγάλη επίθεση οι στρατιώτες, οι μισθοφόροι, τους σκότωσαν και φυσικά τον Λούι Τίκα. Ο Λούι Τίκας έμεινε στην ιστορία σαν ένας των μεγαλύτερους ηγέτες του εργατικού κινήματος των Ηνωμένων Πολιτειών. Και τελευταίο άγαλμα ήταν του Κλισθένη, που στήθηκε στην Αθήνα πέρσι τον Οκτώβριο, και ο κύριος Σέρβος είχε την ευτυχία να κάνει τα απολεκτά λυπτήρια. Δυστυχώς αυτό είναι το τελευταίο του άγαλμα, γιατί τον χάσαμε τον Ιανουάριο. Τελειώνοντας λέγω το εξής. Ο κύριος Παπαθεμελής, πολλοί το γνωρίζετε χρόνια πολλά πριν, υπουργός, είχε έρθει στο Συμβούλιο, στο Εθνικό Συμβούλιο που γινότανε, ήταν καινούριο τότε και ξεκίνησε με ένα μεγάλο Παναμερικανικό Συμβούλιο στη Φλόριντα, και ένας από τους ομιλητές ήταν ο κύριος Παπαθεμελής. Αφού έκανε την ανάλυση του για τα γεωπολιτικά, τι συμβαίνει στα Σκόπια που θέλουν να πάρουν το όνομα Μακεδονία την εποχή εκείνη, μιλάμε για το 1992, φυσικά το Κυπριακό που δεν έπρεπε ποτέ να μας απασχολεί, η εθνική μειονότητα, η ανεξάρτητη, η αυτόνομη Βόρειος Ήπειρος, τα νησιά μας που απειλούνται από τότε, πάντοτε απειλούνταν από τους Τούρκους, τα είπε όλα αυτά και είπε στο τέλος το εξής. Θέλω να ξέρετε το εξής. Όλοι παίζουν κάποιο ρόλο, και η Ευρώπη και η Ρωσία και τα Ηνωμένα Έθνη και το ΝΑΤΟ, όλοι. Το μεγαλύτερο ρόλο μπορεί να το παίξετε εσείς οι Έλληνες της Αμερικής, γιατί το χοντρό παιχνίδι σε όλα τα γεωπολιτικά δρόμενα παίζεται εδώ στην Αμερική. Εδώ παίζεται το παιχνίδι και εσείς βρείτε τον τρόπο να παίξετε ένα σημαντικό ρόλο. Τώρα βρισκόμαστε σε μια εποχή που υπάρχουν πολύ καλοί οργανισμοί. Υπάρχουν οργανισμοί όπως το ΙΧΑ, υπάρχει το ΑΧΗ, η ΑΧΕΠΑ έχει ενεργοποιηθεί πάρα πολύ στα θέματα, στα εθνικά θέματα. Νομίζω από τον κύριο Χωριάτη ξεκίνησε αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Και ενεργοποιούνται και άλλες οργανώσεις. Λοιπόν, τώρα να πάμε στο θέμα. Ένωση ή συνεργασία ήταν το θέμα μου. Φυσικά η δυνατή λέξη είναι ένωση. Την ακούμε τακτικά. Πάντοτε ακούμε να είμαστε ενωμένοι, να είμαστε ενωμένοι. Εγώ έχω δική μου φιλοσοφία και ας με διορθώσει όπως θέλει, δέχομαι τα πάντα, γιατί γυράσκω ήδη διδασκόμενος. Τι φοβούνται την ένωση όλοι, και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν ξεκίνησε η Ομοσπονδία, ο γιατρός ο Παναγιώτη, ο οποίος είχε φοβερή φλόγα σαν Έλληνας και ήθελε να κάνει τα πάντα, πλησίασε την Αρχιεπισκοπή και την ΑΧΕΠΑ. Και σε δύο διαφορετικές συγκεντρώσεις, αφελέστατα τους είπε, είμαστε μία καινούρια οργάνωση και θέλουμε να μπείτε κάτω από τη σκέπη της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας. Αυτό το είπε και στην ΑΧΕΠΑ και στην Αρχιεπισκοπή. Δεν χρειάζεται να συζητήσουμε την απάντηση. Η απάντηση ήταν γέλια και χλεβασμοί, έτσι, ότι τι μας λέτε τώρα, εσείς ακόμα δεν έχετε γραφείο, δεν έχετε τηλέφωνο και έρχεστε να μας πείτε να μπούμε κάτω από την οργάνωσή σας. Αυτό ήταν τότε. Σήμερα, γιατί ζητούσε να ενωθούμε. Σήμερα δεν χρειάζεται να ενωθούμε. Συνεργαζόμαστε με την ΑΧΕΠΑ πάρα πολύ στην περιοχή μας.
και με την ΑΧΕΠΑ τα κεντρικά γραφεία και με την ΑΧΕΠΑ της περιοχής μας. Βοηθάμε κάθε οργάνωση όσο μπορούμε. Όπως είπε ο κύριος Ρίγος προηγουμένως, 550 ευρώ δεν είναι μεγάλο το ποσό. Αυτό μπορέσαμε, αυτό δώσαμε. Με την Παπαμακεδονική, με την ΨΕΚΑ, παρακολουθούμε τα συνέδριά τους στην Ουάσιγκτον και τα προωθούμε. Γιατί εγώ πιστεύω ότι μία άψογη συνεργασία είναι αυτό που θα φέρει την ένωση και την πρόοδο χωρίς να το καταλάβουν. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και αν έχετε ερωτήσεις, κύριε Ρίγο, αν θέλετε, προωθήστε τις... Συγγνώμη. Ευχαριστούμε κύριε Αλεξάνδρου για την τόσο αναλυτική και σπουδαία παρουσία σας, ενωμένη που τόσο το έχουμε οι Έλληνες ανάγκη. Και τώρα θα παρακαλέσω στο δεύτερο μέρος των ερωτήσεων να αυτοπροσδιορίζεστε και να αναφέρετε το μέρος από όπου μας μιλάτε. Παρακαλώ την κυρία Βάσου. Ο κύριος Πρόεδρος θέλει να μας δείξει ορισμένες... Μετά, αν θέλετε μετά να δείξει. Εντάξει, όποτε θέλετε εσείς. Ναι. Ωραία. Λοιπόν. Κύριε Βόγκολη, επειδή τις έχω ανεβάσει τώρα, αν είναι δυνατόν να δείξουμε τις φωτογραφίες. Λοιπόν, προχωρήστε. Κύριε Αλεξάνδρου, προχωράω. Ναι, σύντομα θα σας λέω. Λοιπόν, εδώ είναι μία φωτογραφία από μία ομάδα που παρακολουθήσανε την βιβλιοπαρουσίαση της κυρίας που βρίσκεται στο μέσον. Είναι η κυρία Αντιγόνη Καμπέρου, συγγραφέας. Μας παρουσίασε το βιβλίο της Τρελοκαμπέρος, ο οποίος ήταν ο πρώτος πιλότος της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας και τη χάνει να είναι και παππούς της. Αυτή ήταν μια υπέροχη παρουσίαση, αλλά θέλω να σας πω κάτι σημαντικό. Ήτανε η πρώτη βραδιά του lockdown στη Φλόριντα. 13 Μαΐου το 2020 ήταν η πρώτη βραδιά και ο κόσμος δεν μπορούσε να έρθει, φοβότανε να έρθει. Και είχαμε σχεδιάσει άλλη μία, αλλά έγινε μόνο αυτή η παρουσίαση. Αλλά κάναμε μία καλή φίλη και πολλοί κόσμος έμαθε όταν οι γιαγιάδες μας λέγανε και οι μαμάδες μας τρελοκαμπιέρο, γιατί τρέχαμε με τα ποδήλατα και στους δρόμους. Ξέρουμε από πού βγήκε η έκφραση, από τον παππού της κυρίας με το ωραίο χαμόγελο στη μέση. Την άλλη εικόνα παρακαλώ. Εδώ είμαστε με τον Δήμαρχο, είμαστε στο Tupper Springs, στα γραφεία ενός υπέροχου πολιτιστικού συλλόγου του Προμηθέα. Διακρίνεται μπροστά, είμαι εγώ με το κόκκινο, δεξιά είναι ο κύριος Χριστόφορος Αλαφούζος, ο πρώην δήμαρχος της πόλης Tupper Springs, του ελληνικού χωριού των Σφουγγαράδων. Διετέλεσε δήμαρχος για 6 χρόνια, 2 τριετίες, και απεσύρθη στις 15 Απριλίου αυτού του χρόνου και ανέλαβε τη Δημαρχία μετά από εκλογική νίκη ο κύριος Βαθικιώτης, πάλι Έλληνας δήμαρχος. Εκεί λοιπόν είμαστε στο Προμηθέα και κάναμε έρανο τροφίμων για τους απόρους που επλήγηκαν πάρα πολύ τις πρώτες μέρες του κορονοϊού, που είχαν μείνει χωρίς δουλειά και πολλοί από αυτούς δεν είχαν να φάνε. Οπότε ο Προμηθέας και όλοι οι σύλλογοι της Ομοσπονδίας για μία μέρα ολόκληρη φέρνανε τρόφιμα, τα οποία τα μοιράσαμε μετά τις επόμενες μέρες. Την άλλη εικόνα παρακαλώ. Εδώ είμαστε στο θέατρο του Safety Harbor Spa. Δίπλα μου αριστερά, όπως κοιτάμε τη φωτογραφία, είναι η Πάολα Χατζηλαμπρή. Μόλις τελείωσε την παράσταση Λακάλας με μεγάλη επιτυχία στο κατάμεστο θέατρο. Δίπλα της, στα δεξιά της, είναι ο Γιώργος Κρητικός, πρώην δήμαρχος της περιοχής Clearwater,
ελληνικής καταγωγής γεννημένος στην Αμερική, ο πρώην πρόξενος της Ελλάδος κύριος Δημήτριος Σπάρος και η κυρία Μαρία Μανολάκου, δίπλα ακριβώς από τον κύριο πρόξενο. Την εποχή εκείνη δούλευε στο ελληνικό προξενείο. Σήμερα είναι δασκάλα σε ένα από τα σχολεία του Πλάτωνος. Την επόμενη παρακαλώ. Εδώ είναι η ομάδα, μία από τις ομάδες που καθαρίζουμε εθελοντικά ένα δρόμο, ένα χιλιόμετρο ενός δρόμου στην πόλη του Tupper Springs. 4 φορές το χρόνο μαζευόμαστε και καθαρίζουμε τα 2 μέρη του δρόμου από σκουπίδια, έτσι ώστε οι δρόμοι να είναι καθαροί. Εμείς έχουμε αναλάβει ένα δρόμο και συνιστούμε σε όλους τους συλλόγους, οργανώσεις, ενορίες και σχολεία να το κάνουν αυτό, γιατί είναι μια πολύ καλή δουλειά, πάρα πολύ καλή δουλειά και βοηθάει την πόλη μας. Η επόμενη. Εδώ είμαστε στο Ludlow του Colorado, μετά από τα αποκαλυπτήρια του αγάλματος του Louis Tika. Δεξιά είναι ο κύριος Σέρβος στη φωτογραφία και οι άλλοι είναι παράγοντες της Εργατικής Ένωσης των Ανθρακορίχων. Η κυρία που είναι δίπλα μου, η δεύτερη από αριστερά, είναι η μεγάλος αγωνιστής για τα δικαιώματα των αεροσυνοδών, και επειδή θαύμαζε τους Ανθρακορίχους, ήρθε και παρέστη στη μεγάλη αυτή γιορτή για τα αποκαλυπτήρια του αγάλματος. Μου διαφεύγει το όνομά της, αλλά θα την δείτε πολλές φορές στο CNN να μιλάει, τις παίρνουν συνεντεύξεις. Η επόμενη παρακαλώ. Εδώ είναι ο κύριος Σέρβος, μας δείχνει μία τρύπα που είχαν ανοίξει οι Ανθρακορίχοι στο έδαφος για να κρύβονται, γιατί οι μισθοφόροι τους πυροβολούσαν με τα πυροβόλα όπλα, αυτόματα πυροβόλα όπλα, και τρυπάγανε τις σκηνές που μένανε, οπότε τους σκοτώνανε την ώρα που κάνανε τις καθημερινές τους δουλειές. Αποφασίσανε λοιπόν να ανοίξουν τρύπες και να ζουν κάτω στα υπόγεια αυτά, στις τρύπες, με τη μόνη διαφορά ότι το ανακαλύψαν οι στρατιώτες, οι μισθοφόροι, και με μία μεγάλη επίθεση που κάνανε, ρίξανε πετρέλαιο μέσα, ανάψανε φωτιά και τους κάψαν όλους. Την επόμενη παρακαλώ. Εδώ είναι το άγαλμα του Louis Tika. Το άγαλμα του Louis Tika μπροστά στο Μουσείο των Ανθρακορίχων του Κολοράντο, και η πόλη λέγεται Trinidad. Trinidad, Colorado. Την επόμενη παρακαλώ. Εδώ είμαστε στη Νέο Σμύρνα, που κάναμε μία μικρή γιορτή και ένα μικρό εφιέλαιο για τους πρώτους Έλληνες που ήρθαν στην περιοχή πριν 252 χρόνια. Γιορτάζαμε τότε τα 250 χρόνια από την προσέλευση των Ελλήνων στην περιοχή μας. Την επόμενη παρακαλώ. Εδώ είναι τα γραφεία της Ομοσπονδίας μετά την πρώτη μας ορκομοσία πριν 4 χρόνια, το πρώτο συμβούλιο. Η επόμενη. Εδώ είμαστε πάλι μετά από στον καθεδρικό ναό του Αγίου Νικολάου του Tupper Springs, στο ελληνικό χωριό των Σφουγγαράδων. Και εδώ είμαστε στην Αγία Τριάδα μετά από μια δοξολογία για την 25η Μαρτίου με μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και των διαφόρων επιτροπών. Εδώ είμαστε στην Αθηναϊκή Ακαδημία, που η Αθηναϊκή Ακαδημία μας βράβευσε με πιστοποιητικά προσφοράς, με προστιπλητικά προσφοράς για το τι κάνουμε για την ελληνική γλώσσα, όχι μόνο εμάς, και άλλους συμπάρικους της περιοχής μας που βοηθάνε τα γράμματα και τα σχολεία με διαφορετικούς τρόπους. Εδώ είμαι με τον Μέγα Αλέξανδρο. Όχι, δεν είναι ο Μέγα Αλέξανδρος. Ο Μιχάλης Αλεξάνδρου είμαι εγώ, και δίπλα μου είναι ένας αρχαίος Έλληνας με μία από τις τρεις στολές, αρχαίες ελληνικές στολές
που έχει η Ομοσπονδία και τις χρησιμοποιούμε στην παρέλαση που γίνεται κάθε χρόνο από την Επιτροπή Παρελάσεως στο Tapa Springs. Πάλι στην Αθηναϊκή Ακαδημία, 25 Μαρτίου πριν 5 χρόνια, τελευταία φορά που ήρθαν οι Εύζωνες στην περιοχή μας κατά τη διάρκεια της παρουσιάσεως των Ευζώνων. Έχουμε άλλη φωτογραφία? Όχι, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε έτσι να πούμε δύο λόγια και για τις δραστηριότητες. Ναι, κύριε Βόγκολη, θα συνεχίσω εγώ με μία τοποθέτηση. Από τον σύλλογό σας, από την ομιλία σας, κατάλαβα ότι έχετε και εσείς επιτροπές. Πόσες επιτροπές έχετε? Έχουμε 6 επιτροπές. Η μία επιτροπή είναι κοινωνικών υπηρεσιών για να βοηθάμε ανθρώπους και να κάνουμε διάφορα πράγματα όπως καθαρίζουμε δρόμους κτλ. Η άλλη επιτροπή είναι της παιδείας. Ασχολούμαστε με θέματα της παιδείας. Βοηθάμε σχολεία. Τώρα τελευταία στείλαμε ένα χρηματικό ποσό. Συγγνώμη, με βλέπετε? Ναι, ναι. Κάποιος άνοιξε ναι, το βίντεο πάνω. Και θα πρέπει να το βγάλει. Είπαμε λοιπόν η υπηρεσία κοινωνικών υπηρεσιών, η Επιτροπή Παιδείας, στείλαμε σε ένα νησί, ακροτικό νησί, $1,000 την τελευταία εβδομάδα. Έχουμε την Επιτροπή Πολιτιστική, η Επιτροπή που κάνει τα θέατρα, 3 επιτροπές. Η τέταρτη επιτροπή είναι ιστορικής ακρίβειας, είναι μια δύσκολη επιτροπή γιατί παρακολουθούμε το Facebook, παρακολουθούμε το Wikipedia. Ιδιαίτερα ενεργά μέλη είναι οι Σκοπιανοί και φυσικά οι γείτονες εξ Ανατολών, οι Τούρκοι, οι οποίοι αλλάζουν την ιστορία και τη γράφουν όπως θέλουν. Κάνουμε παρεμβάσεις και την ξανααλλάζουμε. Φυσικά γίνεται μια μάχη εκεί. Και φυσικά είναι και η Επιτροπή των Εθνικών Θεμάτων, η οποία είναι η πιο δραστήρια επιτροπή, η οποία συντελεί πολύ σημαντικό έργο. 6 επιτροπές. Λοιπόν, έχω να κάνω μία πρόταση. Καταρχήν, παρακαλώ τον κύριο που έχει βάλει αυτά τα πάνω στο screen να τα βγάλει. Λοιπόν, συνεχίζω. Έχω μία πρόταση. Θα πρότεινα να σας στείλω. Και εμείς έχουμε περισσότερες από 6, έχουμε γύρω στις 17 ενεργές επιτροπές και θα ήθελα να σας στείλω 5 από αυτές, να τις παρουσιάσετε στο Δέλτα Σίγμα και την ίδια στιγμή να μας στείλετε εσείς 5 από τις δικές σας και να διαλέξετε εσείς μία από τις επιτροπές μας και εμείς θα διαλέξουμε μία από τις επιτροπές σας. Και πάνω σε αυτές τις δύο επιτροπές θα αρχίσουμε τη συνεργασία μας. Θα δούμε πώς πηγαίνει η συνεργασία και εν συνεχεία προχωράμε στο επόμενο βήμα. Πώς τη βλέπετε αυτή την πρόταση? Η πρόταση είναι καταπληκτική και δεν χρειάζεται να σας πω ότι είμαι σίγουρος ότι όλο το Διοικητικό Συμβούλιο θα πει ναι, γιατί αυτό είναι κάτι που φέρνει τον ελληνισμό 1, 2, 3, 10 βήματα μπροστά. Υπάρχει κάτι από το Google ακόμα στην οθόνη. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Κάποιος από τα μέλη έχει ανεβάσει αυτό το... Παρακαλώ όποιος το έχει ανεβάσει να το βγάλει από πάνω από το screen. Αυτό είναι desktop. Είναι το desktop. Μάλλον δεν ακούει. Λοιπόν, μπορούμε να προχωρήσουμε? Ναι, ναι. Όχι, δύο λεφτά να ολοκληρώσω. Λοιπόν, θα σύλλογο τις 5 επιτροπές, διαλέξτε όπου θέλουμε να συνεργαστούμε και αφού εδραιώσουμε τη συνεργασία, το επόμενο βήμα θα είναι να προσκαλέσουμε και άλλο σύλλογο να έρθει στη συνεργασία μας. Και ο κάθε σύλλογος... Ο κάθε σύλλογος θα είναι ισοβάθμιος, δεν θα υπάρχουν, να πούμε,
δικό μας ή δικό σας, θα είναι ολονών μας. Λοιπόν, δεν έχω τίποτα άλλο. Δίνω το λόγο στον κύριο, στον συντονιστή. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Και εγώ δίνω το λόγο στην κυρία Βάρσου. Κύριε Αλεξάνδρου, συγχαρητήρια για την ομιλία σας. Είμαι από τη Βαλτιμόρη του Μέριλαντ. Χαίρομαι. Μια ερώτηση. Και είστε εκπαιδευτικός, αν δεν κάνω λάθος. Είμαι συνταξιούχος καθηγήτρια της Ιατρικής Σχολής Αθηνών. Α, ακόμα καλύτερα. Δεν ξέρω πώς θα το κρίνουμε. Λοιπόν. Το ερώτημά μου είναι, έχετε δραστηριότητες και η ομιλία σας ήταν ενωμένη ή οργανωμένη. Γιατί όχι ενωμένη και οργανωμένη. Δεν ξέρω, αυτό είναι πολύ σωστό που λέτε. Εγώ είπα ότι διαμέσω της συνεργασίας και της οργάνωσης θα βρεθούμε ενωμένοι χωρίς να το καταλάβουν. Ωραία, ευχαριστώ. Νομίζω, να είστε καλά, μακάρι, ευχαριστώ πολύ. Μακάρι. Μακάρι. Κύριε Δόγκολη, ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε κυρία Βάρσου και τώρα δίνω το λόγο στην κυρία Γκατζούλη, την αντιπρόεδρο του ΙΧΑ. Καλησπέρα σε όλους σας. Χριστός Ανέστη. Κυρία Αλεξάνδρου, συγχαρητήρια για την παρουσίασή σας. Δεν περίμενα... Κυρία Γκατζούλη, τα σχόλιά σας δεν μετράνε. Γιατί είμαστε φίλοι. No, πλάκα κάνω, εντάξει. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Πάντως, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ ωραία την ομιλία σας και χάρηκα τις φωτογραφίες. Πολλά γνωστά πρόσωπα εκεί, αγαπημένα πρόσωπα, ενεργά στην ομοσπονδία σας. Συλληπιτήρια για τον κύριο Σέρβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ιδιαίτερα αγαπητός και σε εμάς ο κύριος Σέρβος. Έχω μια ερώτηση. Το άγαλμα του Θόδωρου Γκρέγκο στο Clearwater ήταν κάτω από την αιγίδα της Ομοσπονδίας ή ήταν ένα καθαρό δημιούργημα του κυρίου Σέρβου. Είχα την τύχη να είμαι στα εγγένεια. Ναι. Σας παρακαλώ, πέστε μας δύο λόγια για τον Θόδωρο. Ναι, δύο λόγια. Ήτανε πρωτοβουλία του κυρίου Σέρβου και το τελείωσε και ο κύριος Σέρβος, αλλά ήταν πρόεδρος της Ομοσπονδίας στην εποχή εκείνη και μετά ασχολήθηκε με άλλα αγάλματα τα οποία ήταν τελείως δικά του. Αν θυμάστε, είπα, δεν έκανε αγάλματα η Ομοσπονδία, τα έκανε ο κύριος Σέρβος με το Ίδρυμα του Ελληνισμού, αλλά πάντοτε καλούσε την Ομοσπονδία γιατί την αγαπούσε, γιατί ήταν και ιδρυτής και βοηθούσαμε με, όχι, μία, κανένα δύο φορές με χρήματα, αλλά στο πιο πολύ ήταν στην οργάνωση. Αλλά η δουλειά όλη ήταν δουλειά του Μιχάλη του Σέρβου. Το πρώτο το άγαλμα ήταν 100% του Γκρέγκο, ήταν 100% του Μιχάλη του Σέρβου. Πέστε μας δύο λόγια για τον Γκρέγκο. Αν... Από ό,τι ξέρουμε για τον Γκρέγκο, ήταν ο πρώτος, ήρθε σαν ναύτης στην περιοχή μας. Πολλοί το αμφισβητούν, πολλοί αμφισβητούν και την καταγωγή του. Άλλοι λένε ότι ήταν κριτικός, άλλοι λένε ότι ήταν από την Κεφαλονιά. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι υπάρχουν στοιχεία ότι ένας Έλληνας του εμπορικού ναυτικού την εποχή εκείνη κάτω από ισπανική σημαία ήρθε στην περιοχή αυτή. Οι Ισπανοί ψάχνανε να βρούνε το αθάνατο νερό για να το πάνε πίσω στην Ισπανία και να οι βασιλιάδες τους και οι υπρούγοντες να ζουν για πάντα. Δεν το βρήκανε και λένε ότι ο Γκρέγκο έφυγε από την αρμάδα αυτή, το σκάσε και χάθηκε φυσικά μέσα στις περιοχές εδώ. Οι περιοχές ήταν κατοικημένες τότε από Ινδιάνους. Ένας Έλληνας μόνος του με χιλιάδες Ινδιάνους δεν νομίζω να πήγε και πολύ μακριά, αλλά κανείς δεν ξέρει τι έγινε μετά στην υπόλοιπη ζωή του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, χαιρετισμούς στην οικογένεια.
Ευχαριστώ και εσείς τη δική σας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα δίνω το λόγο στον κύριο Χατζόπουλο, τον καθηγητή μας. Ευχαριστώ, κύριε συντονιστά. Κύριε Αλεξάνδρου, συγχαρητήρια. Νομίζω ότι το καλύτερο πράγμα που θα μπορούσε κανείς να κάνει για την ομογένεια, για τον ελληνισμό, είναι αυτό που κάνετε. Δεν νομίζω να υπάρχει κάτι καλύτερο και μάλιστα να ασχολείστε με την ένωση. Είναι, δηλαδή, έχετε πιάσει ακριβώς το πιο σημαντικό σημείο που χρειάζεται αυτή τη στιγμή ο ελληνισμός και είναι η ένωση. Επίσης και η παρουσίαση η σημερινή, μπορώ να πω ότι το να μπορεί το ΙΧΑ και η Ομοσπονδία να βρίσκονται σε αυτό εδώ το Zoom είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Και η ερώτησή μου είναι, ξέρω ότι υπάρχουν στην Αμερική πάρα πολλές οργανώσεις. Εγώ έζησα παραδείγματος χάρη στο Φρέσνο της Καλιφόρνιας 9 χρόνια. Και η ελληνική κοινότητα εκεί είχε στην εκκλησία κάπου 750 μέλη που είχαν συνδρομή, δηλαδή ήταν στο κατάλογο της ενορίας. Και θέλω να πω ότι τέτοιες οργανώσεις υπάρχουν πάρα πολλές στην Αμερική. Και είναι ακριβώς, χρειάζονται αυτό το πράγμα που έχετε στο κατά νου να κάνετε, δηλαδή την ένωση. Και επίσης το γεγονός ότι οι οργανώσεις αυτές είναι μεμονωμένες, αυτό νομίζω έχει μεγάλη σημασία για να μπορεί κάθε οργάνωση να παίρνει τις δικές της αποφάσεις. Αλλά εάν υπάρχει και μία προσπάθεια σαν αυτή που κάνετε να ενωθούν, είναι ακόμη εκεί πέρα, δηλαδή μπορούν να αντιμετωπιστούν και τα εθνικά θέματα και οτιδήποτε άλλο. Γιατί ο ελληνισμός είναι τρομακτική δύναμη, ιδιαίτερα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και σε αυτό το ερώτημά μου είναι, έχετε κάποιο συγκεκριμένο πλάνο πώς θα γίνει αυτό για όλες τις οργανώσεις να μπορούν κατά κάποιο τρόπο να έρθουν μαζί και να ασχοληθούν με αυτό που ασχολείστε, με τη γλώσσα, με την παιδεία, με όλα αυτά που έχετε στις επιτροπές σας και κυρίως για τα εθνικά θέματα. Ευχαριστώ. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Ξύσατε τώρα μια πολύ έτσι ευαίσθητη πληγή. Εδώ στην Αμερική, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, υπήρχε από το 1991, αν δεν κάνω λάθος, το Εθνικό Συμβούλιο, το διοργάνωσε ο κύριος Σπυρόπουλος και μετά ο κύριος Στομαράς και άλλοι διάφοροι και πολλοί. Τα τελευταία, ο οργανισμός αυτός ήτανε, γιατί υπολειτουργεί τα τελευταία 5 χρόνια τουλάχιστον, ο οργανισμός αυτός είχε ένα στόχο, να είναι η ομπρέλα όλων των οργανώσεων που θέλουν να είναι μέλη για να μπορέσουμε να παίρνουμε θέσεις, όχι κάθε ομοσπονδία μόνη της, όχι ο κάθε σύλλογος μόνος του, αλλά ομαδικά. Και αυτό έγινε για πολλά χρόνια. Έχουν γίνει μεγάλες εκδηλώσεις, διαδηλώσεις στην Ουάσιγκτον, η κυρία Κατζούλη τα θυμάται αυτά, και για το θέμα των Σκοπίων και για το θέμα της Κύπρου κτλ. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Δεν υπάρχει διοίκηση του Εθνικού Συμβουλίου. Και λυπάμαι πάρα πολύ να σας πω ότι μία ομάδα προέδρων ομοσπονδιών που ήταν ιδρυτικά μέλη του Εθνικού Συμβουλίου, ιδρυτικά μέλη, κατοχυρωμένα από το καταστατικό, προσπάθησαν να καλέσουν όλες τις ομοσπονδίες να κάνουν εκλογές, γιατί το παρόν Διοικητικό Συμβούλιο έχει να κάνει εκλογές από το 2015. Και το παραμένει ακόμα το Συμβούλιο αυτό και λέει ότι εμείς είμαστε αντιπρόσωποι του ελληνισμού σε εκδηλώσεις, σε παρελάσεις κτλ. Αυτά είναι πρώτα είναι για κλάματα και μετά είναι και για γέλια. Γιατί αυτό είναι σαν η κωμωδία του παραλόγου. Δεν είναι ψηφισμένοι από το 2015 και παρουσιάζονται σαν αντιπρόσωποι του ελληνισμού.
Γίνεται μια προσπάθεια λοιπόν αυτή τη στιγμή, όμορφα και ωραία, χαλαρά, ήπια, να ξαναέρθουμε όλοι μαζί και να πούμε ότι η Ελλάδα είναι στιγμή. Έχουμε ένα γείτονα στην Ανατολή, ο οποίος θέλει το μισό Αιγαίο. Έχουμε τους Σκοπιανούς που, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, κατόρθωσαν μέσα στο Αμερικανικό Κογκρέσο να υποβάλουν ορισμένοι βουλευτές Αμερικανοί νομοσχέδιο, πρόταση νομοσχεδίου, ο μήνας Σεπτέμβριος να είναι αφιερωμένος στην προσφορά των Σκοπιανών, γιατί δεν μπορώ να πω την άλλη λέξη, την προσφορά των Σκοπιανών στο μεγαλείο της Αμερικής. Οι άνθρωποι χωρίς πατρίδα και χωρίς ταυτότητα κατόρθωσαν μέσα στο Αμερικανικό Κογκρέσο να πείσουν ορισμένους ανθρώπους, βουλευτές, να καταθέσουν νομοσχέδιο για το Σεπτέμβριο που μας έρχεται. Και αυτή τη στιγμή εμείς δεν είμαστε ενωμένοι, ούτε οργανωμένοι, και τα δύο μαζί, να αντιδράσουμε. Η Ομοσπονδία της Φλόριδας ξεκίνησε την καμπάνια και θα συνεχίσουμε και θα στείλουμε μάλιστα το γράμμα αυτό σε όλες τις ομοσπονδίες. Θέλουν να το στείλουν, δεν θέλουν να το στείλουν δικαίωμά τους. Εμείς θα κάνουμε το χρέος μας. Να σταματήσουν. Ζητάμε από αυτούς τους βουλευτές να αποσύρουν αυτό το νομοσχέδιο που είναι για γέλια. Για γέλια. Η προσφορά των Σκοπιανών στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής με ολόκληρο μήνα αφιερωμένο. Τρομερό. Και αυτά είναι απόρρια, όλα αυτά είναι αποτελέσματα του γεγονότος ότι δεν είμαστε ούτε ενωμένοι ούτε οργανωμένοι. Επίσης, πολλές οργανώσεις ή όπως οργανώσεις, δεν μπορώ να αποκαλέσω την Αρχιεπισκοπή, οργάνωση είναι ένα institution, εντάξει. Αλλά θυμάμαι επί Προέδρου Τραμπ, ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος είχε ζητήσει ακρόαση να συναντήσει τον Αντιπρόεδρο των ΗΠΑ, του κύριο Πένς. Συνάντησε τον κύριο Πένς και μετά κάπως κατόρθωσε και μπήκε και στο γραφείο του Προέδρου Τραμπ. Ήταν μόνος του, κύριε καθηγητά. Δεν πας στον Πρόεδρο της Αμερικής μόνος σου. Πηγαίνεις με επιφανείς Έλληνες, καθηγητές, συγγραφείς, επιστήμονες, τραπεζίτες. Μόνο το James Diamond να είχε πάρει μαζί του, που είναι και Νεοϋορκέζος. Αν είχε πάρει το James Diamond, αλλιώς θα τον έβλεπε ο πρόεδρος Τραμπ και ο κάθε πρόεδρος. Θα έβλεπε τη δύναμη ότι πίσω από το James Diamond και άλλους 5-6 Έλληνες επιχειρηματίες, ακαδημαϊκούς κτλ. Νομίζω ότι ο κύριος Λαριγκάκης μας είχε κάνει μια σύντομη διάλεξη πριν καιρό, πριν 6 μήνες περίπου. Και το επεσήμανε αυτό, ότι όταν πηγαίνετε και βλέπετε βουλευτές και πολιτικούς, μην πηγαίνουν ένα-δύο άτομα από την Ομοσπονδία. Πάρτε έναν μεγαλοεστιάτορα της περιοχής που τον ξέρει ο βουλευτής. Πάρτε ένα τραπεζίτη, πάρτε ένα καθηγητή πανεπιστημίου και πηγαίνετε μαζί σαν ομάδα. Πρέπει να δείξουμε τη δύναμή μας, κύριε καθηγητά. Είναι τεράστια η δύναμή μας. Τεράστια. Αλλά είναι ανεκμετάλλευτη. Και ο πιο ευτυχής άνθρωπος στον πλανήτη είναι ο Σουλτάνος, ο Ερτογάν, ο οποίος γνωρίζει με τους ανθρώπους του τη δύναμη του ελληνισμού της Αμερικής. Έχει ανθρώπους και εδώ στην περιοχή μας, έχει δικούς του ανθρώπους που τον πληροφορούν και ξέρει ακριβώς τι κάνουν οι Έλληνες. Ξέρει ακριβώς τι κάνει η κυρία Κατζούλη, τι κάνει το Άχι, το Ίχα κτλ. Αλλά δεν είμαστε συντονισμένοι. Εγώ δεν θέλω να ενωθώ με το ΙΧΑ, γιατί το καταστατικό είναι διαφορετικό. Αλλά έχουμε τόσα πολλά κοινά σημεία που αν ενωθούμε πάνω σε αυτή τη βάση, δεν θα υπάρχει εχθρός που θα σταθεί μπροστά μας. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ, υπάρχει user ο οποίος ζητά το λόγο. Όμως, αν δεν γράψει το όνομά του, να ξέρουμε ποιος είναι. Πέτρο, εσύ είσαι. Εγώ είμαι. Έλα, Πέτρο, γιατί δεν γράφεις το όνομα. Εγώ. Έλα. Συγγνώμη. Έχει κάτσε, το καθίστε. Το χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Το όνομά μου ήταν στην αρχή, αλλά για κάποιο λόγο
Είμαι στην Κεφαλονιά και υπάρχουν και σκυλιά στο σπίτι. Έχω και το user και το group. Είχα μπει και με τα δύο και είχα αντίλαλο. Έκανα λοιπόν leave και βγήκε το group έξω και έμεινε το user. Ωραία. Okay, Χριστός Ανέστη σε όλους. Συγχαρητήρια. Στη Φλόριντα έχω βρεθεί αρκετές φορές. Μάλιστα στο προξενείο, το ελληνικό προξενείο υπάρχει ξάδερφός μου και ξαδέρφο. Κύριε Γκρούμπο, κύριε Γκρούμπο, παρουσιάστε τον εαυτό σας. Ο κύριος Αλεξάνδρου δεν ξέρει ποιος είσαστε. Αμέσως. Είμαι ο Πέτρος ο Γκρούμπος, ομότιμος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Πατρών, το Τμήμα Ηλεκτρολόγων και Τεχνολογίας Υπολογιστών. Έχω ζήσει στην Αμερική για 20 χρόνια από 18 περίπου μέχρι 38, στο Μπάφαλο, στο Cleveland, Ohio και έχω ταξιδέψει αρκετές φορές και στη Φλόριντα. Αυτό είμαι εγώ τώρα. Πράγματι, και θα περάσω σε ερωτήσεις, όλα αυτά που είπαμε και ο κύριος Χατζόπουλος και ο κύριος Αλεξάνδρου στη Φλόριντα, έχουμε λοιπόν την ερώτηση, το πρόβλημά μας, πού μπορούμε να το εντοπίσουμε, που όπως είπατε, ενωμένοι ή οργανωμένοι ή συνεργαζόμενοι ή συνεργασία. Όλα αυτά, όπως πολύ σωστά είπατε κύριε Αλεξάνδρου, δεν μπορούν να πάνε από μια ομπρέλα όπως είχε γίνει κάποιοι θα μπουν κάτω από άλλους. Άρα το οργανωμένη ή συνεργαζόμενη συνεργασία είναι αυτή που πολύ σωστά είπατε θα μας φέρει να είμαστε ενωμένοι. Πού βρίσκεται, πού βλέπετε όμως εσείς τις δυσκολίες για να... Μιλάμε τώρα για τα Σκόπια, για τον Σεπτέμβριο. Πού βλέπετε τη δυσκολία που δεν μπορούμε, ενώ πράγματι και ο Ερντογάν και όλοι, αν αναζητήσουμε, είπατε νομίζω εσείς, ότι σας είπε κάποιος ότι η μεγαλύτερη δύναμη που έχουμε εμείς είναι η ομογένεια στην Αμερική, διότι εκεί γίνονται όλες οι αποφάσεις και πολλά άλλα πράγματα. Γιατί ο Παπαδεμελής. Ναι. Τι είναι ο Παπαθεμελής. Ήταν υπουργός στην Ελλάδα. Υπουργός και μας το είπε αυτό. Ναι. Ναι, ωραία. Εγώ λέω, ωραία, έχουμε αυτή τη δύναμη. Πράγματα. Είτε μας το είπε ο Παπαθεμελής, είτε μας το λέει ο Τραμπ, είτε μέσα το ξέρουμε από μόνοι μας. Ιστορία, μα είναι αυτό. Έχω ζήσει εγώ 20 χρόνια, σας λέω, πήγαινα στην εκκλησία μου και λοιπά, στο Μπάφαλο και Κλίβελαν. Κλείβαλα και 4 εκκλησίες ελληνικές, μεγάλη ελληνική κοινότητα. Πολύ μεγάλη, ναι, πολύ μεγάλη. Γιατί όμως, όπως σωστά είπατε, με τόση δύναμη χάνουμε την μπάλα που λέει, την πετάμε στην εξέδρα, να κάνουμε και λίγο ποδόσφαιρο. Τι είναι αυτό το οποίο δεν μπορεί να μας φέρει ενωμένους για να πάμε... Τώρα, αυτό που είπατε για τους Σκοπιανούς. Είναι μια οποιαδήποτε καμπάνια να κάνουμε. Κύριοι, στο Κογκρέσο ή οτιδήποτε, δέχεστε να κατεβαίνει μια τέτοια πρόταση, γιατί? Ποιοι είναι οι Σκοπιανοί ή ποιοι είναι? Γιατί δεν κάνετε ένα μήνα για την Ελλάδα? Έχουμε πρόβλημα με τον Πέτρο. Κύριε Γκρουμπέ, δεν ακούγεστε καθόλου. Σε ακούμε. Ακούγεται, εμείς τον ακούμε. Λέω, γιατί δεν περνάμε στην αντεπίθεση? Συγγνώμη κύριοι. Ποιοι είναι οι Σκοπιανοί? Γιατί δεν λέμε ποια είναι η προσφορά των Ιρλανδών στην Αμερική? Πού η Ιρλανδία? Ποιοι είναι η προσφορά τους Έλληνα να κάνουμε και εμείς ένα μήνα? Δεν τρέπονται να κατεβάζουν, να τους ξεμπροστιάσουμε? Είναι δυνατόν κύριοι τι, να μας πείτε ποια είναι η προσφορά ποιας, μιας μη χώρας χωρίς όνομα, χωρίς τίποτα? Και δεν τρέπεται το Κογκρέσο που ούτε που κάθεται να το δέχεται να εισαχθεί σαν νομοσχέδιο? Έπρεπε αμέσως να το απορρίψουν. Τι πάνε να πει? Οι Γερμανοί, σωστά, οι Ιταλοί δεν έχουν προσφέρει στην Αμερική? Βρεθήκανε τώρα ποιοι να μας πούν το Σεπτέμβριο τι πρόσφεραν στην Αμερική? Έγινε η Αμερική διότι οι Σκοπιανοί έκαναν την Αμερική μεγάλη? Δυστυχώς. Δεν τρέπονται λιγάκι? Τι Κογκρέσο είναι αυτό τότε? Εγώ είμαι και Αμερικανός πολίτης και ψηφίζω, έτσι. Ας είμαι από εδώ. Ντροπή τους. Έχετε πότε, απόλυτο λοιπόν, δίκιο. Πότε, δεν λοιπόν, νομίζω κύριε, ότι υπάρχει... Πότε συνόμη, πρέπει, συνόμη. Η ερώτηση μου είναι σε εσάς. Πώς μπορούμε να υπερβούμε αυτά τα εμπόδια? Με μία δική μου ερώτηση, πρόταση και ερώτηση σε εσάς. Έχω πει πάλι αρκετές φορές εδώ. Έχουμε χάσει τα νιάτα.
Λίμπρα, φύγε από εδώ. Έχουμε χάσει, γιατί συγγνώμη μίλησα στο σκυλάκι να φύγει. Έχουμε χάσει ίσως τα νιάτα και ερώτησή μου σας στην Φλόριντα. Και μάλιστα στη Φλόριντα κάνει και πολύ καλή δουλειά, διότι έρχονται όλα τα νέα παιδιά και ζευγαρώνονται εκεί κάθε χρόνο, αν θυμάμαι καλά. Υπάρχει κάποιο... Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Ξέρω ότι αυτοί που έχουν βαφτίσει το μεγάλο μου, το γιο το Δημήτρη, ο γιος τους, νομίζω συναντήθηκε με την κοπέλα που παντρεύτηκαν από το Cleveland στην Φλόριντα. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, για πέστε μας, πόσους νέους έχετε στο σύνδεσμο? Δηλαδή, μήπως σιγά σιγά η παγκοσμιοποίηση, ό,τι θέλουμε να πούμε, έχουν αποξενώσει, μάλλον τα παιδιά μας δεν έχουν τα παλιά οράματα, δεν είναι μέσα αυτή τη στιγμή στο γίγνεσθε ή τις δράσεις μας που πρέπει να έχουμε. Δηλαδή, πώς θα μπορέσουμε να τραβήξουμε για να υπερπηδήσουμε και να ενωθούμε? Θέλουμε όχι μόνο τη σοφία τη δική μας. Πρέπει να φέρουμε τα νεότερα παιδιά μέσα στους συμπέζους. Τα νεότερα παιδιά να αναλάβουν δραστηριότητες που θα βοηθήσουν τον ελληνισμό, γιατί εγώ πιστεύω και το COVID και ο πόλεμος στην Ουκρανία και έρχεται το πλήρωμα του χρόνου. Μάλιστα, νομίζω σας έστειλα με τις ευχές μου, πυρομοιοσύνη με την Glass, το Θοδωράκη, όσοι το διαβάσατε, νομίζω ότι μου απαντήσατε μερικοί, την οποία καταλήγω και λέω, σηκωθείτε Έλληνες. Η ερώτησή μου, πώς κύριοι όλοι η ομογένεια θα σηκωθούν, διότι με τη σοφία, τη γνώση του ελληνισμού και της ορθοδοξίας θα ξαναγίνουμε μεγάλοι σαν χώρα, σαν ελληνισμός. Το σπαθί, οποιοδήποτε σπαθί Τούρκου δεν πρόκειται να περάσει, αλλά η σοφία των Ελλήνων, η αγάπη μας για τον συνάνθρωπό μας, η αγάπη μας, είναι αυτή που πρέπει να περάσουμε με τους νεότερους. Επάλλη στην ερώτηση, πώς βλέπετε να κάνουμε την ένωση, όχι ενωμένη με την έννοια ότι κάποιος θα μας... Η ομπρέλα αυτή, για να μπορούμε τα νεότερα παιδιά να έρθουν. Τι βλέπετε σε αυτή την ερώτηση που σας κάνω, πώς θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε? Συγγνώμη, είπα λίγο πολλά εδώ και εκεί, γιατί αυτά συνδέονται με κάποιο τρόπο στην ερώτηση. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση, κύριε καθηγητά, και είναι πολύ σοβαρή, όπως και όλες οι άλλες. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι σε αυτό το πάνελ σήμερα αυτή η αγωνία που εκφράσατε και ο πόνος, γιατί έχει και πόνο μέσα η έκφρασή σας, τη μοιραζόμαστε όλοι. Αλλά είμαστε πολύ λίγοι. Αυτό είναι το ένα το πρόβλημα. Ότι οι άνθρωποι σαν και εσάς και όλοι οι πανελίστες εδώ δεν υπάρχουν πάρα πολλοί. Ένα αυτό. Τώρα πάμε στα άλλα τα προβλήματα. Το πρόβλημα της ηγεσίας είναι κάτι που απασχολεί τον Έλληνα πολλά χρόνια. Εγώ παρακολουθώ τον ελληνισμό από το 1970. Από τότε που πήγα, το 69 που πήγα στο Καναδά, αλλά 70 που άρχισα να ασχολούμαι με τα κοινά. Πάντοτε υπάρχει η τάση ποιος θα είναι πρώτος, ποιος θα είναι αρχηγός. Και το κάναμε παντιέρα εμείς αυτό στην Ομοσπονδία. Κάναμε πολλά πράγματα για να δείξουμε ότι τα κάνουμε γιατί πιστεύουμε και δεν μας ενδιαφέρει ποιος είναι μπροστάρης. Αν πιστεύουμε σε αυτό που γίνεται, θα το βοηθήσουμε και ας είμαστε στο τρίτο κάθισμα. Πέτυχε, δεν πέτυχε, θα φανεί στο χρόνο. Τώρα, τι κάνουμε για την νεολαία? Προσπαθούμε να φέρουμε νέους ανθρώπους μέσα. Είχαμε σχετική επιτυχία. Ελπίζω η καινούρια πρόεδρος, η πρόεδρος να είναι 50 χρονών και κάτω. Εντάξει, γιατί εγώ το θεωρώ μεγάλη αποτυχία. Εγώ είμαι 71 χρονών και μου λένε να κάνουμε μία παράβαση του καταστατικού. Μου ζητάνε να παραβώ το καταστατικό που εγώ αναθεώρησα για να μείνω άλλα 2 χρόνια. Αυτό δεν είναι λύση. Ούτε τσιρότο δεν είναι, ούτε ασπιρίνη δεν είναι. Τίποτα δεν είναι. Κοροϊδία, κοροϊδευόμαστε. Πώς θα φέρουμε τους νέους? Πρέπει να φτιάξουμε καλές δομές που να έρχονται νέοι επιστήμονες, άνθρωποι επιτυχημένοι, να μπουν μέσα, να μιλήσουν με ευγένεια. Βλέπω τι γίνεται στους συλλόγους, βλέπω τι γίνεται στις οργανώσεις, βλέπω τι γίνεται στη Νέα Υόρκη αυτή τη στιγμή, στην Ομοσπονδία της Νέας Υόρκης, που είναι και η μεγαλύτερη ομοσπονδία στην Αμερική.
και ακούς ανθρώπους και λένε να μπω εγώ εκεί, μόνο τρελός πρέπει να είσαι. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα θα τελειώσουν. Νομίζω ότι η πρόοδος είναι σταθερή, αργή, αλλά είναι σταθερή. Ίσως να πάρει και 10 χρόνια ακόμα. Θα μπουν νεότεροι άνθρωποι μέσα και πιο επιτυχημένοι άνθρωποι. Και θα το ξεπεράσουμε αυτό το πρόβλημα. Είμαι απόλυτα, απόλυτα βέβαιος ότι θα το ξεπεράσουμε. Αλλά αυτό που λέτε εσείς, το λέει και η ΑΧΕΠΑ, το λέει και η Ομοσπονδία, το λένε και οι σύλλογοι οι ίδιοι. Και έχουμε παραδείγματα επιτυχίας. Να σας πω τώρα. Υπάρχει ο κριτικός σύλλογος στην περιοχή μας εδώ. Πολύ επιτυχημένος σύλλογος. Έχουν χορευτικό συγκρότημα πολλά χρόνια. Ο δάσκαλός τους, ο Νίκος Βοητζάκης, κάνει καταπληκτική δουλειά. Οι χοροί τους είναι γεμάτοι, οι εκδηλώσεις τους είναι γεμάτες, τα πικνίκ είναι γεμάτα. Γιατί? Γιατί ο κόσμος πάει να δει τα παιδιά που χορεύουν και χορεύουν καταπληκτικά. Όταν ήρθε ο Πρωθυπουργός ο Μητσοτάκης εδώ πριν 2 χρόνια, ήταν μάλιστα, είχαμε την τιμή να τον φιλοξενήσουμε η Ομοσπονδία και εμείς ήμασταν αυτοί που οργανώσαμε το αυτό. Ήρθε ο κριτικός σύλλογος, τα παιδιά και χορέψανε. Και χορέψανε τόσο ωραία. Τι έγινε λοιπόν? Δεν παίρνουν το παράδειγμα αυτό οι άλλοι σύλλογοι. Η Ομοσπονδία το πιέζει αυτό. Θα σας βρούμε και λεφτά να πληρώνετε τους δασκάλους να μαθαίνουν τα παιδιά χορό. Στο Μόντριαλ που έζησα 20 χρόνια δεν υπάρχει εθνοτοπικός σύλλογος που δεν έχει χορευτικό συγκρότημα. Και έτσι χορεύουν τα παιδάκια, πάει η μαμά, ο μπαμπάς, η θεία, ο θείος, η γιαγιά, ο παππούς και οι γείτονες. Γιατί είναι τα παιδιά. Αφού ξέρουμε ότι δουλεύει και ακόμα δεν το εφαρμόζουμε. Αλλά θα το εφαρμόσουμε. Λοιπόν, να σας πω τώρα κάτι άλλο. Υπάρχει και η ελληνική κυβέρνηση που κατά τη γνώμη τη δική μου άλλες φορές κάνει ωραία πράγματα και άλλες φορές κάνει περίεργα πράγματα. Πριν 2 χρόνια είχαμε κανονίσει να υποδεχτούμε τον Πρωθυπουργό και δέχτηκε ο Πρωθυπουργός Ελλάδος να συναντήσει την Πανελλήνια Ομοσπονδία στα γραφεία μας για μισή ώρα με μία ώρα. Και μετά το σκέφτηκα εγώ σαν πρόεδρος και λέω, έρχεται ο Πρωθυπουργός, ο τελευταίος Πρωθυπουργός που ήρθε ήταν ο Βενιζέλος και δεν ήταν Πρωθυπουργός, είχε παραιτηθεί από την Πρωθυπουργία, αλλά ήταν πρώην Πρωθυπουργός. Ο Μητσοτάκης λοιπόν είναι ο πρώτος Πρωθυπουργός της Ελλάδος που έρχεται στην περιοχή μας. Και θα το έχω αποκλειστικότητα εγώ με 7-8 άτομα για μισή ώρα, μία ώρα. Στο ζήτησα από την ελληνική κυβέρνηση να αναλάβει τα έξοδα ομοσπονδία στο ξενοδοχείο που μένει ο Πρωθυπουργός, να μπουν και άλλες οργανώσεις μέσα, πρόεδροι συλλόγων, εκκλησιών κτλ. Μόνο που δεν με φάγανε. Θα το κάνουμε cancel, λέει. Να μην έρθει ο Πρωθυπουργός. Λέω να το κάνετε. Άμα είναι να έρθει να δει 7 άτομα, να δει 20, 30, 40. Συμβαίνει το εξής γελίο. Ξαφνικά ήρθαν οι άνθρωποι από την Μπαγκριτική, από Καλιφόρνια, από Σικάγο. Και τι μου δείχνουνε? Μου δείχνουνε μια εφημερίδα της κυβερνήσεως, ένα έγγραφο, που λέει ότι ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος πάει στην περιοχή Tampa Bay να συναντηθεί με την Πανκριτική. Και έφυγε ο πρόεδρος από το Λος Άντζελες, που είναι Σαν Φραντζίσκο, να έρθει να συναντήσει τον Πρωθυπουργό. Έτσι έλεγε της κυβερνήσεως το φυλάδιο. Όταν το έμαθα αυτό, πήγα στον πρόξενο και στον πρέσβη και τους λέω ότι πρέπει να ανοίξουμε τη σύσκεψη αυτή με τον Πρωθυπουργό. Με πολύ μάχη έγινε αυτό. Το κατορθώσαμε και ήταν περίπου 60-70 άτομα και ο Πρωθυπουργός ευχαριστήθηκε και οι υπόλοιποι. Η κυρία Κατζούλη ήταν εκεί εκείνη την ημέρα και του διάβασε και ένα πολύ ευχάριστο γράμμα του Πρωθυπουργού. Δεν νομίζω, κυρία Κατζούλη, να το ξεχάσει ο Πρωθυπουργός αυτό. Και καλά κάνατε. Αν κάναμε αυτό που ήθελε η τελετάρχης του Πρωθυπουργού που κανονίζει τα ραντεβού του, η κυρία Κατζούλη δεν θα ήταν μες στην αίθουσα. Γιατί να στερηθεί ο ελληνισμός αυτής της στιγμής? Άρα και η ελληνική κυβέρνηση φταίει. Φταίμε εμείς οι ίδιοι που δεν έχουμε προωθήσει
τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας να μπουν μέσα στις οργανώσεις. Φταίνει οι οργανώσεις που δεν ακούνε να κάνουν μερικές αλλαγές. Και φταίει και η ελληνική κυβέρνηση που δεν παίρνει ηγετικό ρόλο. Έχουμε προξένους και έχουμε και πρέσβεις. Δεν κάνουν διπλωματία όλη την ημέρα. Χρειάζονται βοήθεια για να κάνουν την καθημερινή τη δουλειά, το ξέρουμε. Πολλή βοήθεια χρειάζονται, ειδικά εδώ στην περιοχή μας. Κάνουν καταπληκτική δουλειά, αλλά ας βάλουν και ένα επίτροπο που να μπορεί να οργανώνει τον ελληνισμό και σε τέτοια θέματα να πει στον ελληνισμό, κύριοι, είμαστε μια γροθιά όλοι. Αυτό ήθελα να πω. Αν μου επιτρέπετε μια ερώτηση γύρω από την ελληνική κυβέρνηση, ο κύριος Γρουμπός μιλάει από τη... Ο κύριος Γρουμπός, είπατε κάτι για την ελληνική κυβέρνηση και θα σας ρωτήσω, υπήρχε παλιά ο όμιλος από Δήμο Ελληνισμού, πώς λεγόταν ένας οργανισμός μεγάλος που ήταν ο Απόδημος Ελληνισμός που είχε καταργηθεί. Ήταν η διεύθυνση από Δήμο Ελληνισμού κάτω από το Υπουργείο Εξωτερικών. Είναι αυτή ακόμη εκεί, αλλά υπήρχε και ένας σύνδεσμος. Ο σύνδεσμος του... Πώς λεγότανε? Γιάννη, νομίζω ότι... Ο σύνδεσμος, ο σύλλογος από Δήμο Ελληνισμού είχε καταργηθεί και τώρα, νομίζω, πέρσι, τον Φεβρουάριο, ξαναψηφίστηκε και ξαναέγινε. Είναι στη διεύθυνση την οποία είπατε και εκεί υπεύθυνος είναι ο κύριος Υφυπουργός Εξωτερικών, Ανδρέας Κατσανιώτης. Κατσανιώτης, ο οποίος ήταν να έρθει εδώ, αλλά δεν είχε. Ναι. Ωραία, σας το λέω διότι είναι προσωπικός μου, αν θα λέγαμε, όχι φίλος, γνωστός. Είναι γνωστός και αν θέλετε μπορώ να βοηθήσω. Λοιπόν, να σταματήσετε τον διάλογο μεταξύ σας. Και αν έχεις κάποια ερώτηση, Πέτρο, την κάνεις. Αν όχι, ήτανε για το ΣΑΕ. Δημήτρη μου, ήταν εάν γνωρίζει για το ΣΑΕ ο κύριος... Γνωρίζω πολλά για το ΣΑΕ, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει και γίνεται προσπάθεια να ξαναρχίσει. Όχι, είπα ότι ψηφίστηκε, πέρασε νομοσχέδιο. Στη Βουλή, ναι, αλλά πέρασε νομοσχέδιο. Αλλά μια οργάνωση στην Αμερική πρέπει να οργανωθεί από την Αμερική. Δεν μπορεί η Ελλάδα να επιβάλλει μια οργάνωση εδώ. Πρέπει εδώ να είναι τοπική, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ελλάδα μπορεί να συνδέσει το ΣΑΕ της Αμερικής με όλες τις οργανώσεις του κόσμου. Καταλάβατε. Αλλά εδώ στην Αμερική τη δουλειά πρέπει να την κάνουμε εμείς εδώ οι ντόπιοι. Εσείς, εγώ, ο καθένας. Άρα το ΣΑΕ, λοιπόν, που έκανε το Υπουργείο Εξωτερικών, η ελληνική κυβέρνηση, χρειάζεται και ένα ΣΑΕ στην Αμερική, λέτε? Όχι. Κύριε Γρουμπό. Πρέπει κύριε να Γρουμπό. Ερώτηση έκανα. Δεν κάνω διάλογο. Όχι, κύριε Γρουμπό. Είναι άλλοι έξι και περιμένουν στην ουρά. Άλλα έξι άτομα. Σταματάω. Σταματάω, Πρόεδρε. Οκ, ευχαριστώ. Λοιπόν, προχωρήστε, κύριε και τώρα δίνω το λόγο στον κύριο Χατζικεφαλά. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Καλησπέρα. Στράτος Χατζικεφαλάς, σύμβουλος επιχειρήσεων στη Θεσσαλονίκη. Και ήθελα να πω ότι από συμμετοχή σε διάφορες οργανώσεις και από ενδιαφέρον για όλα αυτά που συμβαίνουν, βλέπω όντως ότι η συμμετοχή της νεολαίας είναι από ελάχιστη έως ανύπαρκτη. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Δεν έχει αλλάξει η νεολαία. Και είναι βασικά ερώτημα άσχετα που κάνω τοποθέτηση. Θέλει η νεολαία όραμα, θέλει να συμμετέχει, αλλά και αποτελεσματικότητα. Και ρωτάω, λοιπόν, πώς είναι οργανωμένοι όλοι οι συλλογικοί, ειδικά μεταξύ τους, όταν χρειάζονται τα think tanks να καταλήξουμε για το τι παλεύουμε, ποια είναι τα επιχειρήματά μας, να είναι ενιαία για να μπορούμε να ακουστούμε και πώς οργανωνόμαστε για να γίνουν αυτά αποτελεσματικά. Και όσον αφορά για τον ρόλο της κυβέρνησης που άκουσα, κάνω μια ερώτηση. Θεωρείτε ότι ο ρόλος της κυβέρνησής μας και των κυβερνήσεών μας, όχι μόνο της τελευταίας, δεν είμαι κομματισμένος, δεν ακολουθώ κομματικά, ήταν σαφής και σύμφωνα με τα εθνικά μας συμφέροντα? Η στάση που κρατάνε οι τελευταίες κυβερνήσεις στο θέμα της Μακεδονίας είναι και σαφείς και σωστές? Και για πολλά άλλα.
Συγγνώμη, δεν σας ακούω. Ανοίξτε το μικρόφωνο, κύριε Αλεξάνδρου. Ανοίξτε το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο σας, κύριε Αλεξάνδρου. Ναι, η απάντησή μου στο τελευταίο ερώτημα είναι όχι. Δεν είναι σαφής. Είναι δύσκολη η θέση του Έλληνα στο εξωτερικό. Όταν πηγαίνουμε και μιλάμε σε έναν βουλευτή της Αμερικής και μας λέει τι θέλετε να κάνουμε εμείς για το όνομα των Σκοπιανών, αφού η κυβέρνησή σας έδωσε και όνομα και κουλτούρα και ιστορία, τα παρέδωσε όλα. Αυτό μας το είπανε τουλάχιστον τρεις βουλευτές της Φλόριντας, οι οποίοι γνωρίζουν τι γίνεται στα Βαλκάνια. Άρα λοιπόν η απάντηση είναι, έχετε δίκιο, δεν είναι σαφής. Τώρα, το όραμα, φυσικά η νεολαία θέλει όραμα. Γιατί αν δεν δώσεις όραμα στην νεολαία, δεν υπάρχει νεολαία, δεν σε ακολουθεί. Έρχεται σιγά σιγά, βλέπουμε από διάφορες εκδηλώσεις που κάνουμε, υπάρχει ανταπόκριση από την νεολαία, πολύ περισσότερη από άλλες εκδηλώσεις. Η νεολαία δεν πάει σε χώρες περίδες. Η νεολαία θέλει να δει κάτι να γίνεται ουσιαστικό. Εμείς έχουμε οργανώσει ένα think tank εδώ και περιμένουμε την πρώτη συνάντηση να γίνει τη δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου. Να δούμε τι έχει να πει η νεολαία για αυτά που γίνονται στην περιοχή μας. Πάντοτε μιλάω για την περιοχή μας, γιατί αυτή την περιοχή γνωρίζω. Καλό όμως είναι αυτό που κάνουμε εμείς να το κάνουν και άλλοι σε άλλες περιοχές. Και καλό είναι να υπάρχει επικοινωνία. Στην εποχή που ζούμε τώρα, σήμερα, δεν υπάρχει δικαιολογία, δεν μπορώ να επικοινωνήσω, διότι το διαδίκτυο μας δίνει τεράστιες πιθανότητες επικοινωνίας. Τεράστιες. Αυτή η συνάντηση που γίνεται τώρα δεν γινόταν πριν 15 χρόνια, δεν γινόταν πριν 5 χρόνια. Εντάξει. Λοιπόν, άρα λοιπόν μπορούμε να μιλάμε κάθε μέρα, σαν να είμαστε στο ίδιο δωμάτιο. Θα το κατορθώσουμε αυτό. Νομίζω ότι είναι η αναγέννηση του ελληνισμού στην Αμερική, γίνεται αυτή τη στιγμή. Θα ξεκαθαρίσουν οι στάβλοι του Αγίου. Υπάρχει πολύ καθάρισμα να γίνει και μετά από αυτό να μπουν καινούργια άτομα μέσα με καινούργιες ιδέες και να ακολουθήσουν. Το χρωστάμε στην Ελλάδα και το χρωστάμε στον εαυτό μας και το χρωστάμε στην Αμερική. Γιατί ένας Έλληνας που είναι προοδευμένος στην Αμερική είναι καλός για την Αμερική, καλός για την οικογένειά του, καλός για την Ελλάδα. Και μπορούμε σαν κουλτούρα να προοδεύσουμε και μπορούμε να θριαμβεύσουμε. Αλλά κάτι μας κρατάει πίσω, αυτό το κάτι θα φύγει από τη μέση και θα προχωρήσουμε μπροστά. Ευχαριστούμε κύριε Αλεξάνδρου και τώρα προχωρούμε στον κύριο Μπαλτατζή. Κύριε Μπαλτατζή, ανοίξτε το μικρόφωνο. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Να έχουμε υγεία και χαρά και καλή δύναμη να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε τον κύριο Αλεξάνδρου και θα αναφερθώ σε 2-3 πράγματα που είπε και ανέφερε και το ΧΑΝΚ, Ελληνοαμερικανικό Εθνικό Συμβούλιο, με δύο λέξεις. Πρώτον, το πρόβλημά μας και στην Αμερική όπως και στην Ελλάδα είναι γνωστό, δύο λέξεις, η ατομικότητα των Ελλήνων, η οποία μας βοηθάει να επιτύχουμε σαν άτομα, αλλά στο σύνολο δεν τα βρίσκουμε ποτέ. Λοιπόν, μόνο όταν βάλουμε μπροστά το εμείς και αφήσουμε πίσω το εγώ και όχι μόνο στα λόγια, στην πράξη και να προσφέρουμε όλοι, να προσφέρουμε έργο και να ζητάμε λιγότερα να μας δώσουν οι άλλοι. Λοιπόν, τώρα για τους Σκοπιανούς. Η Αμερική είναι μια δημοκρατία, έχει το Κογκρέσο, ο καθένας μπορεί να πάει και να ζητήσει ό,τι θέλει από το Κογκρέσο. Τώρα, εάν η Αμερική ή το Αμερικανικό Κογκρέσο θέλει να γίνει αυτό, θα το κάνουν. Εάν δεν τον θέλει, δεν θα γίνει. Οι Αμερικανοί πολίτες να πλησιάσουν τους γερουσιαστές, πράγμα το οποίο είναι λίγο δύσκολο, αν σκεφτείτε ότι είναι 435 πως είναι οι congressmen και άλλοι 100 οι senators. Και πρέπει να τους πλησιάσεις τον καθένα ξεχωριστά και να τους δώσεις τις σωστές πληροφορίες, το οποίο όπως καταλαβαίνετε είναι πολύ δύσκολο. Αλλά
Όπως είπα, εάν η Αμερική θέλει να γίνει αυτό, όπως έγινε και η Συμφωνία των Πρεσπών, θα γίνει και αυτό. Και όχι ένα μήνα, μπορεί να το κάνουν και ολόκληρο χρόνο. Τέλος πάντων. Έχουμε πρόβλημα. Το άλλο πρόβλημα που έχουμε, αναφέρθηκε ήδη, ότι υπάρχει αντίθεση σε πολλές εκδηλώσεις μεταξύ Ομογένειας και Κυβέρνησης. Και φυσικά αναφέρθηκε το θέμα των Σκοπίων. Εδώ είχαμε 70% του ελληνικού πληθυσμού και των Ομογενών που ήταν εναντίον. Η κυβέρνηση το έκανε. Γιατί έκανε. Λοιπόν, πρέπει να τα δούμε όλα αυτά. Στην Αμερική λέγαμε για τους Σκοπιανούς. Οι Σκοπιανοί έχουν μία οργάνωση την οποία την υποστηρίζει και η κυβέρνησή τους και κάνουν το έργο της κυβέρνησής τους καλύτερα από τους πρεσβευτές. Οι Έλληνες έχουμε 500 οργανώσεις και από τις οποίες μόνο, να τις μετρήσουμε στα δάχτυλα, 4-5, οι οποίες αυτοχρηματοδοτούνται, κάποιοι άνθρωποι τους τις αυτοχρηματοδοτούν και κάνουν κάποιο έργο. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, 500 οργανώσεις, η κάθε μία θέλει το δικό της και καλά θα ήταν να συνεργαζόμαστε, έστω και αν δεν είμαστε ενωμένοι. Αλλά τουλάχιστον, όπως είπα, στην πράξη είμαστε. Όσο για την Ομοσπονδία της Φλόριδας, παράγουν έργο. Έχουμε πάει αρκετές φορές εκεί. Η Ομοσπονδία της Φλόριδας ζήτησε βοήθεια από το ΧΑΝΚ ή από τον πρόεδρό της προσωπικά, όπως θέλει και να το δει, και βοήθησε. Δηλαδή, τους έδωσε χρήματα κάθε χρόνο στην παρέλαση. Έχουν ένα άρμα το οποίο το υποστηρίζει το Ελληνοαμερικανικό Εθνικό Συμβούλιο. Άλλο τα προβλήματά του που έχει, αλλά αυτό δεν μας το ανέφερε ο κύριος Αλεξάνδρου. Παρόλο που, όπως είπα, προσωπικά ζήτησε βοήθεια και την έλαβε από το Ελληνοαμερικανικό Εθνικό. Συνεργάστηκε μια άλλη ομάδα που εναντιώθηκε στο Εθνικό Συμβούλιο, αλλά είπαμε και το Ελληνοαμερικανικό Εθνικό Συμβούλιο δεν συνεργάστηκε όπως θα έπρεπε με όλες τις οργανώσεις, γιατί υπήρχε και αυτή η αντίθεση. Από την πρώτη μέρα που βγήκε αυτό το Εθνικό Συμβούλιο, άρχισαν οι αντιθέσεις. Λοιπόν, αυτά είναι τα προβλήματά μας. Εκείνο που θα ζητήσω από όλους μας, πρώτα συνεργασία και προσφορά στο εμείς και να μην ζητάμε και να μην κοιτάζουμε το εγώ. Και το εγώ πάει και στο δικό μου οργανισμό και στη δική μου ομοσπονδία και πάει παραπέρα. Αυτά, καλή δύναμη και καλή συνεργασία για όλους. Ευχαριστώ. Κύριε Μπαλτατζή, περίμενα με μεγάλη υπομονή ερώτηση. Κάνατε τοποθέτηση και σε μια στιγμή κάνατε και ένα infomercial για το Εθνικό Συμβούλιο. Ποια λεφτά έχει δώσει το Εθνικό Συμβούλιο? Το είπατε σαν να έδινε δωρεές. Συνεργασία είχε το Εθνικό Συμβούλιο με την Ομοσπονδία για να προωθήσουμε το Εθνικό Συμβούλιο στην περιοχή μας που ήταν ανύπαρκτο. Αλλά επειδή δεν κάνατε ερώτηση, κάνετε τοποθέτηση και εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω τη δική μου τοποθέτηση σε αυτά που είπατε εσείς. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Κάντε εκλογές και θα δείτε τι θα γίνει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Να προχωρήσουμε τώρα στον κύριο Χρυσανθόπουλο. Κύριε Χρυσανθόπουλο, ανοίξτε το μικρόφωνο. Ναι, γεια σας. Χρυσανθόπουλος λέγομαι. Είμαι μηχανολόγος, μηχανικός. Ζω στο Rhode Island τελευταία 9 χρόνια. Είχα γεννηθεί στην Αμερική, αλλά επέστρεψα τώρα μετά την κρίση και εργάζομαι στην Αμερική. Πολλά τα θέματα. Σαν κοινότητα εδώ είχαμε οργανώσει κάποιες διαλέξεις με τον κύριο Γιαναρά, τον κορυφαίο ορθόδοξο διανοητή της εποχής μας, με αφορμή τα 100 χρόνια. Και είχε θέσει και αυτός κάποια προβλήματα, γιατί πιστεύει πολύ στη δύναμη της ομογένειας. Ένας από τους βασικούς προβληματισμούς που είχε θέσει, και ήθελα να σας ρωτήσω, έχουμε τόσες δεκαετίες μια τόσο δυνατή παρουσία σαν ομογένεια και δεν έχει δημιουργηθεί ένα ελληνικό πανεπιστήμιο. Ένα ελληνικό πανεπιστήμιο με τη μορφή γενικού πανεπιστημίου που να προσελκύει και Αμερικανόπουλα, όχι μόνο Ελληνοαμερικανούς ή Έλληνες. Να προάγει την κλασική παιδεία. Έχουμε δίπλα, ακριβώς εδώ που είμαι εγώ,
έχουμε το Harvard που έχει courses αρχαίων ελληνικών. Δηλαδή είναι απαράδεκτο τόσα χρόνια να μην έχει γίνει, ενώ υπάρχουν και οι πόροι και είναι καθαρά θέμα έλλειψης θέλησης και οργάνωσης, να πηγαίνουν κάποιοι ας πούμε, να σπουδάζουν την κλασική παιδεία από Αμερικανούς καθηγητές, ας πούμε. Και ένα δεύτερο, αυτό για το ίδιο θέμα που θέσατε για τα νέα παιδιά, το βλέπω με απογοήτευση μου και εγώ όλα αυτά τα χρόνια που είμαι εδώ πλέον, ότι η τρίτη γενιά ας πούμε, των παιδιών, αφού παντρευτούν κάποιους Αμερικανούς ή κάτι άλλο, πλέον ξεφεύγουν τελείως από την κοινότητα. Και είναι πολύ κρίσιμο να τους φέρουμε κοντά μας όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Και πάνω σε αυτό επίσης με τον κύριο Γιαναρά είχαμε συζητήσει και δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σας. Να γινόταν κάποια προσπάθεια εκδοτικής ας πούμε, μετάφρασης κάποιων βιβλίων, ας πούμε, την Ελόπη Δέλτα, Σεφέρης, Θεοτοκάς, κάποιες συγγραφείς ας πούμε, της γενιάς του 30, για να προσελκύσουμε αυτόν τον κόσμο και μέσω της παιδείας, που νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω η παρέμβαση ήταν πολύ θετική και δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένα στο πάνελ αυτό που φέρνει αντίρρηση σε αυτά που είπατε. Ένα έχω να πω, ότι ανήκω στην οργάνωση που λέγεται Plato Academy Charter Schools, 9 σχολεία, 3.700 μαθητές. Ένα μικρό ποσοστό αυτών των μαθητών είναι ελληνικής καταγωγής. Το υπόλοιπο, να πω το 95%, είναι Αμερικανοί από διάφορες κουλτούρες. 3.700 παιδιά κάθε μέρα στα 9 σχολεία διδάσκονται την ελληνική γλώσσα, ελληνική κουλτούρα και πολιτισμό. Όχι σε πανεπιστημιακό επίπεδο, δεν έχουμε φτάσει στο πανεπιστήμιο. Πάμε μέχρι την 8η. Και τώρα έχουμε κάνει αίτηση για το πρώτο γυμνάσιο. Δεν υπάρχει γυμνάσιο ελληνικό. Άρα λοιπόν, για κολέγιο και πανεπιστήμιο θα πρέπει να περιμένουμε λιγάκι. Αλλά γυμνάσιο είναι στα επόμενα χρόνια, 1-2 χρόνια θα το κατορθώσουμε. Στον Πλάτωνα λοιπόν διδάσκονται τα ελληνικά, ελληνική χωρή, ο τρόπος ζωής και τώρα γίνεται μια επέκταση του προγράμματος για να αρχίζουν οι Αμερικανοί φίλοι μας να ζούνε πιο έντονα τον ελληνικό πολιτισμό, όχι σαν μάθημα αλφαβήτα στην τάξη ή καλαματιανό και χασοπροσέρβικο, αλλά και τον τρόπο της σκέψης, να γίνονται συζητήσεις, θέατρο. Παιδικό θέατρο στα ελληνικά, ζωγραφική και μαγειρική. Αυτά είναι τα πρώτα βήματα που κάνουμε για να προσελκύσουμε τους Αμερικανούς. Και όταν είχε έρθει ο κύριος Χρυσουλάκης εδώ πριν 1,5 μήνα και ρώτησε ποιο είναι το ποσοστό των Ελλήνων μαθητών στο σχολείο σας, ο διευθυντής, ο οποίος είναι Αμερικανός, απήντησε ευθέως και είπε 5%. Και ο κύριος Χρυσουλάκης τρελάθηκε. Και εκεί έκανα μία παρέμβαση εγώ και λέω, κύριε Υπουργέ, τι λέω, κοιτάξτε, τα σχολεία Πλάτωνας δεν γίνεται για να μάθουν ελληνικά τα Ελληνόπουλα. Αυτό το κάνει η οικογένεια, το κάνει η εκκλησία στα απογευματινά σχολεία ή στα Σαββατιανά. Διδάσκουμε την ελληνική γλώσσα και κουλτούρα στον Αμερικανικό λαό. Να μάθουν οι Αμερικανοί. Όταν ο Γιουλέν έχει 125 σχολεία που διδάσκουν τουρκικά, σε 25 πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών, γιατί να μην έχουμε εμείς οι Έλληνες 45 πολιτείες, να έχουμε 400 σχολεία που η ελληνική γλώσσα και η κουλτούρα είναι αγαπητή από όλο τον κόσμο. Και μου λέει, έχετε δίκιο. Λέω, γιατί αυτά τα παιδιά που βλέπετε εδώ πέρα, αυτό που μοιάζει Κινεζάκι και το άλλο που είναι Αφροαμερικανάκι, μπορεί μια μέρα να γίνουν και κυβερνήτης της Φλόριδας και πρόεδρος τράπεζας και υπουργός και πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά θα λέει ότι εγώ την παιδεία μου την πήρα από τους Έλληνες στα ελληνικά σχολεία. Αυτό πάνε να πετύχουμε και θα το πετύχουμε. Θα πάρει χρόνια. Για πανεπιστήμιο, μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά θα κάνουμε το γυμνάσιο και μετά το όραμα είναι να συνεχίσουμε να ανεβαίνουμε. Τώρα για τα βιβλία. Ξέρετε ότι οι Σκοπελιανοί χαλάνε πάρα πολλά λεφτά στα βιβλία. Η κυρία Κατζούλη τα ξέρει πολύ καλά αυτά. Γεμίζουν τις βιβλιοθήκες με δική τους προπαγάνδα μέσα. Δική τους προπαγάνδα. Και ο καθηγητής στο Yale, ξεχνάω το όνομά του,
ο πρίτανης του τμήματος της ιστορίας στο Yale είναι Τούρκος και γράφει και βιβλία και πουλάει και αρκετά. Και το τελευταίο του βιβλίο εξηγεί στους αγράμματους όλους τους υπόλοιπους, γιατί μόνο αυτός και οι Τούρκοι ξέρουν την πραγματικότητα, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Δύση χρωστάνε την ανάπτυξή τους με την εισάτομη αναπαγωγή στους Τούρκους. Διότι λέει, καταλάβαμε την Κωνσταντινούπολη, φύγανε όλοι οι άλλοι, λέει, και πήγανε στην Ευρώπη και ανακαλύφθηκε και η Αμερική και τα λοιπά, γιατί διώξαμε τους διανοούμενους. Δηλαδή αυτοί που δεν σφαγιάστηκαν σώσανε τον κόσμο, και αυτός έχει το θράσος και είναι και ακαδημαϊκός να λέει ότι μας χρωστάτε. Κατάλαβες? Δηλαδή εκεί έχει φτάσει η ανεκτικότητα του κόσμου και είναι υποχρέωσή μας. Και με τον κύριο Μπαλτατζή θα διαφωνήσω, συμφωνώ, είναι δύσκολο να πιάσεις τους πολιτικούς και δεν μπορεί να πιάσεις όλο το Κογκρέσο, γερουσιαστές και βουλευτές. Αλλά εμείς στη Φλόριντα, 27 βουλευτές και 2 γερουσιαστές ξέρουν όλα τα εθνικά προβλήματα που έχει η Ελλάδα και απασχολούν τους Έλληνες. Γιατί? Γιατί τους στέλνουμε γράμματα, ενημερώσεις και πάμε και τους βλέπουμε. Και όπου τους ψηφίζουμε, τους το λέμε κιόλας, γιατί είναι η μόνη γλώσσα που καταλαβαίνουν. Συμφωνώ, κύριε Μπαλτατζή, είναι δύσκολο, αλλά δεν είναι ακατόρθωτο. Και κάποια μέρα θα το κάνουμε. Σε όλη την Αμερική. Αν μου επιτρέπετε, συμφωνώ εγώ απόλυτα, και θα μου επιτρέψετε να το πάω ένα βήμα πιο κάτω. Εγώ νομίζω ότι όχι μόνο δεν είναι δύσκολο, ότι σήμερα η μέρα μέσω του ίντερνετ είναι οι ιδανικές οι συνθήκες και να προωθήσουμε μια νέα πρόταση πολιτισμού και έτσι να με ειρηνικό και όμορφο τρόπο, για κάτι που θα θαυμάσει ο κόσμος, να έρθει κοντά στον ελληνικό πολιτισμό. Και τη στιγμή που βλέπουμε δίπλα μας, ας πούμε, αυτό που είπατε, την προπαγάνδα από Σκοπιανούς Τούρκους να αλωνίζουν όλη την Ιφίλιο προπαγανδίζοντας ψεύτικες θέσεις. Και εμείς έχουμε ένα πολιτισμό το οποίο, και ειδικά σε πανεπιστημιακούς κύκλους, τον θαυμάζει όλος ο κόσμος, και ειδικά εδώ στην Αμερική. Είναι απόλυτα δίκιο. Ευχαριστώ πολύ. Σωστό. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα δίνω το λόγο στον Πρόεδρο. Κύριε Πρόεδρε, έχετε τον λόγο για να κλείσετε τη βραδιά, αφού δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Αλεξάνδρου. Από ό,τι βλέπω, μιλάμε στον ίδιο παρανομαστή, έχουμε τις ίδιες ιδέες, και σαν συμπέρασμα λέω τι θα κάνουμε τα επόμενα βήματα. Θα σας στείλω, όπως είπα, 5 επιτροπές, θα τις παρουσιάσετε στο Δέλτα Σίγμα το δικό σας και θα επιλέξετε μία με την οποία θα συνεργαστούμε υπό ίσους όρους. Πολύ το ίδιο πράγμα θα κάνετε κι εσείς. Θα μας στείλετε 5 επιτροπές, θα τις παρουσιάσω στο Δέλτα Σίγμα του ΙΧΑ και θα αποφασίσουμε με ποια θα συνεργαστούμε. Αυτό το πράγμα θα είναι η αρχή. Αφού δούμε και επιτύχει αυτή η συνεργασία, θα προγράψουμε στο δεύτερο στάδιο. Λοιπόν, σας ακούω. Συμφωνώ απόλυτα και προηγουμένως το είπαμε και αυτό θα γίνει. Περιμένουμε την πρόταση με τις 5 επιτροπές και θα σας απαντήσουμε με τις 5 δικές μας. Κλείνοντας, εγώ θέλω να πω σε προσωπική βάση ένα μεγάλο ευχαριστώ στο ΙΧΑ και τη διοίκηση που σκέφτηκε να έρθει σε επαφή μαζί μας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους που κάνανε ερωτήσεις. Όλες οι ερωτήσεις και οι τοποθετήσεις ήταν καλές και επικοδομητικές. Μα πάνω απ' όλα θέλω να συγχαρώ το ΙΧΑ που πήρε αυτή την πρωτοβουλία, γιατί έτσι θα πάμε μπροστά. Πήρατε την πρωτοβουλία. Εμείς δεν την πήραμε. Άρα ΙΧΑ Ομοσπονδία 1-0. Εντάξει, συνεχίζεται ο αγώνας. Λοιπόν, θα πάρουμε πρωτοβουλίες όμως αλλού. Ωραία. Ευχαριστούμε και πάλι και δίνω το λόγο στον συντονιστή για να κλείσει τη σημερινή παρουσίαση. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ δεν έχω τίποτα άλλο να πω, αλλά θα δώσω για ένα λεπτό μόνο στον κύριο Αλεξάνδρου να μας δώσει κάποιο αισιόδοξο μήνυμα από την Αμερική για την Ελλάδα. Το μήνυμά μας
σαν άτομο και σαν Ομοσπονδία και σαν Διοικητικό Συμβούλιο και σαν Πλάτωνας, γιατί είμαι υπεύθυνος τώρα της επέκτασης του ελληνιστικού προγράμματος σε όλες τις οικογένειες που είναι μαθητές. Σας υπόσχομαι σήμερα ότι η συνεργασία αυτή που ξεκίνησε θα επεκταθεί και θα πολλαπλασιαστεί. Αυτό είναι μεγάλο μήνυμα αισιοδοξίας. Δεν υπάρχουν, για μένα δεν υπάρχουν εχθροί. Δεν υπάρχουν αντίπαλοι. Υπάρχουν συνοδοιπόροι. Όλοι μαζί υπηρετούμε ένα σκοπό, την Εθνική Ελλάδος. Θα μπορέσουμε λοιπόν να συνεχίσουμε τον αγώνα με αισιοδοξία. Εσείς έχετε αυτό το ωραίο πρόγραμμα της ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού. Θα συνεργαστούμε και εκεί. Είναι πολλά τα σημεία που αγγίξαμε σήμερα, πολλά τα άτομα με ταλέντο που μπορεί να βοηθήσουν τον ελληνισμό και είναι πάρα πολλά αυτά που δεν ξέρουμε. Άρα λοιπόν το σήμα για την πρόοδο και την προώθηση των ελληνικών συμφερόντων είναι δυνατή συνεργασία και από εκεί πάμε στην ομόνοια και στην πρόοδο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Αλεξάνδρου, και τώρα θα κλείσουμε εδώ τη βραδιά μας με τις ευχαριστίες και πάλι και θα τα πούμε την άλλη Πέμπτη την ίδια ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Κύριε Βόγκολη, μία στιγμή. Ναι. Την άλλη Πέμπτη στις 8 η ώρα θα έχουμε τη κυρία Μιμή Ντενίση. Η κυρία Ντενίση είναι αυτή που έκανε το έργο «Σμύρνη μου αγαπημένη», το οποίο προσφάτως έχει γίνει στον κινηματογράφο. Μία πολύ επιτυχημένη παρουσίαση, η οποία έχει διαρκέσει εδώ και 10 χρόνια, μπορώ να πω. Λοιπόν, σας προσκαλούμε όλους σας να είστε την επόμενη Πέμπτη, να ακούσουμε τι έχει να πει η κυρία Ντενίση. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Καληνύχτα.